στο σχολείο, ο Κώστας με πειράζει. Με κορυδεύει συνέχεια. Και δεν είναι μόνο αυτός, και άλλα παιδιά με κορυδεύουν. Το είπα και στην κυρία, τους μάλωσε. Τους είπα ότι δεν είναι σωστό να ενοχλούμε κάποιον επειδή δεν είναι ίδιος με εμάς. Αλλά αυτοί συνεχίζουν να με πειράζουν κάθε μέρα. Δεν καταλαβαίνω. Τόσο κακό είναι που είμαι Παναθηναϊκός. Πώς να κρυφτείς από τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα Δευτέρα και καλή μέρα να έχετε στην Αυστραλία, σε όλες αυτές τις περιοχές, Κίνα, Ιαπωνία κτλ. Να περνάτε καλά πάντα. Καλό βραδάκι στην Ελλάδα και στην Κύπρο, στην Ευρώπη γενικά, στη Γερμανία, στην Αγγλία. Έχουμε πάρα πολλούς εκατοντάδες χιλιάδες ακροατές που μας παρακολουθούν το κανάλι μας. Καλό απόγευμα εδώ στις ΗΠΑ, Φεβρουάριος πλέον. Γεια σας στη Βραζιλία και να περνάτε καλά, καλό απογευματάκι και καρναβάλι. Τι χαίροι που είσαστε. Θα ήθελα τόσο πολύ να ήμουν και εγώ και στο καρναβάλι στη Βραζιλία. Όπως μου λέει και ο ανιψιός, μου λέει δύο, πότε θα έρθει στη Βραζιλία. Θα έρθω. Θα έρθω σύντομα. Σύντομα θα πάμε στη Βραζιλία. Λοιπόν, καλό μεσημεράκι και στην Καλιφόρνια. Γεια σας στον Καναδά, γεια σας. Έχουμε πολλά και ποικίλα θέματα να σας παρουσιάσουμε σήμερα. Θα έχουμε τον πατέρ Θεόδωρο να μας μιλήσουμε. Θα παρουσιάσουμε ένα βίντεο που παρουσίασε η Ρωσία από τον Πατριάρχη Ειρηναίο για 10 λεπτά περίπου. Να δείτε ακριβώς τι τραβάει αυτός ο άνθρωπος, ο Ειρηναίος. Θα μας μιλήσει και ο Πάτερ Θείοδος. Επίσης θα ήθελα να παρουσιάσω ένα κομμάτι, 9 λεπτά είναι μόνο, ένα μουσικό κομμάτι από τον Ντέμι Ρούσο. Είναι πολύ πολύ ωραίος αυτό και μια συναυλία που δόθηκε στην πάνω Πολωνία, κάπου και πάνω. Και αποθεώθηκε πραγματικά ο Ντέμις Ρούσος. Παρακολουθήστε το, θα σας πω. My friend the wind will come from the north with words of love and a whisper for me. My friend the wind will tell me that she loves me and me alone. Friends, the wind. Hey, yes. Shiri ti ti ta ra ro. Tiri ti ta ti ta ra ro. Yes. Shiri la ta ro. Shara ti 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 ri na o. Ram tin ton. Yeah. Do you know this dance? It's a sirtaki. I want to see you dancing though. Come on. Come on. Yes.
some people dance this. Have you been to Greece? So you know what the earth, the sky, the music, and love is. Πολύ, πολύ ωραίος αυτός. Να βάλω τίποτα στα αυσιά μου. Ναι, βάλε τα ακουστικά σου.
Ένα λεπτό, κυρίες και κύριοι. Επιστρέφουμε στον αέρα, κυρίες και κύριοι. Στον αέρα είμαστε. Και ένα μπουκάλι νερό δεν υπάρχει, ρε Σωτήρη. Σωτήρη, ένα ο Σωτήρης μου ήρθε στο στούντιο. Νεράκι στο μπάτερ. Λοιπόν, έχουμε εδώ πάτε τον μπάτερ. Ο πάτερ Θείοδος. Καλησπέρα, πάτε, τι μου κάνεις. Καλησπέρα προς όλους σας, μικρούς και μεγάλους φίλους και μη. Καιρό έχουμε να μιλήσουμε. Τι έγινε, χάθηκες? Εγώ ποτέ δεν χάθηκα. Για λέγε. Πάντοτε έχω κατά νου τον Ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι είμαστε πρώτα Έλληνες, μετά Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Διότι άνευ Ελληνισμού δεν υπάρχει Χριστιανισμός Ορθοδοξία. Ο Ελληνισμός είναι ο πρόδρομος του Χριστιανισμού και της Ορθοδοξίας. Και πρέπει να είμαστε πολύ υπερήφανοι γι' αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, πρωτού πάμε όμως... Και οι Απόστολοι του Χριστού, οι 11 ήσαν Έλληνες. Ωραία. Όλοι από τη Γαλλία Έλληνες. Όλοι οι Γαλλία Έλληνες ήταν. Όλοι οι Έλληνες. Πρωτού πάμε με το θέμα μας και πολλά θέματα έχουμε να συζητήσουμε σήμερα. Θα ήθελα οι φίλοι ακροατές να δουν το μετεωρίτη ο οποίος έπεσε στη Ρωσία. Και μετά από αυτό θα σας δείξω και ένα chat που μπορείτε εσείς να δείτε μια καταιγίδα από μετεωρίτες που μπαίνουν στην ατμόσφαιρα, στη Γη. Εδώ στις ΗΠΑ δεν έχει πέσει ούτε μια πέτρα. Αλλά Ευρώπη, Ελλάδα και Ρωσία και Κίνα και Αυστραλία μπορούν οι φίλοι ακροατές να δουν με γυμνό μάτι τις βραδινές ώρες τους μετεωρίτες. Είναι μικρές πέτρες που πέφτουν, αλλά αυτές χάνονται. Αλλά δούμε τη μεγάλη αυτή πέτρα που έπεσε ο μετεωρίτης στη Ρωσία. Δώσε μια ματιά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Εδώ, πάτε το βλέπεις, κοίταξε εδώ. Κάνει μια έκρηξη. Μπαμ. Και κατευθείαν έπεσε. Θα δείξουμε ακριβώς που έπεσε και πόσο μεγάλη τρύπα άνοιξε στο έδαφος. Πολλοί με τα αντρώτητα τηλέφωνά τους οδηγούσαν και τράβαγε τις ταινίες από άλλες φάσεις. Διαλέξαμε τα καλύτερα να δείτε ακριβώς αυτό το μετεωρίτο. Βεβαίως τώρα η κλασική, ας πούμε, δεν μπορούμε να πούμε Μάντις, το αδελφείο Μαντιδερφών και τα λοιπά, ας πούμε, λένε ότι αυτοί ήταν οι Αμερικάνικοι κασοβίδες που ρίξανε για να τα ρημάξουν στη Ρωσία. Ενώ οι Ρώσοι... Ενώ οι Ρώσοι ξέρουν ότι θα μπορούμε τα ρεόλια και τα λοιπά. Εδώ βλέπουμε τώρα το τράφικ να κάνει jump και εδώ βλέπουμε ακριβώς τη φωτοφόρση. Μιλάνε ρωσικά, δεν ξέρω καταλαβαίνεις πάτρι ρωσικά. Εδώ βλέπουμε ακριβώς... Αυτά που ακούσατε τώρα ήταν από την έκρηξη, σπάσανε τζαμαρίες, τραδακτήκανε κτίρια. Και εκεί ήταν πάνω από 1000 άτομα μπήκανε στο... από την έκρηξη και αυτή. Μπήκανε στο... Σπάσανε τα πάντα από την έκρηξη. Τραυματίες πάρα πολύ. Вот
Да тут ёбнуло кого-нибудь, наверное. Что там еще остался след? Остался? Ни хрена, дырочка. Ну, козел, а. Просто вот и краски нет. Смотри. Нифига. Εδώ βλέπουμε αυτή τη στιγμή, που έπεσε ο μετεωρίτης. Φωτιά και μεγάλη τρύπα. Δεν ακούς τίποτα. Α, τα ακουστικά που έγινε, εντάξει. Πάτε εδώ. Πάμε εδώ, πάτε. Βλέπουμε, αγαπητοί φίλοι, εδώ πέρα, λάβα. Ο δεύτερος ράσος από τους μετεωρολόγους, αλλά μεγαλύτερος από αυτόν εδώ, και ο οποίος πέρασε ξυστά από τη γη, λένε ήταν όλο γεμάτο από χρυσό. Χρυσάφι δηλαδή. Και υπολογίσανε για πολλά δισεκατομμύρια δολάρια η αξία του. Και εδώ αυτό θα είχε πολύ, θα ράντισε χρυσάφι, ξέρεις. Ξέρω και εγώ τι να πω. Εδώ βλέπουμε. Μάλιστα. Φωτιά. Αυτά σχετικά με το μετεωρολίθο. Φοβερό, φοβερό ο Πάτερς. Δεν ξέρω, δεν έχεις ξανά τέτοια πράγματα. Φίλτε και αγαπητοί τηλεθεατέ. Περίμενε ένα λεπτό ακόμα. Το βιβλίο της Ιεράς Αποκαλύψεως τα φανερώνει όλα αυτά. Τα φανερώνει όλα αυτά, ε. Τα πάντα. Ναι. Τι μέλη γενέστε και πώς αστέρια και μετεωρίτες θα πέφτουν κλπ. Ναι. Πρωτού πάτε ένα λεπτό, συγγνώμη. Εδώ βλέπουμε στην τηλεόραση visibility που μπορούν να δουν τους μετεωρολίθους που πέφτουν στον πλανήτη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν τους πιάνει γιατί έχουμε μέρα. Ενώ εδώ από Αυστραλία αρχίζει, Αφρική, όλη την Κίνα, δηλαδή όλο το ημισφαίριο και η Ευρώπη, η Ελλάδα, τα πάντα. Και εκεί που είναι το πράσινο που βλέπετε, η φλόγα αυτή, η πράσινη, το βαθύ το πράσινο, εδώ είναι που πέφτουν και οι πολλοί μετεωρολίθοι. Και μπορούν να τους δουν πολύ πολύ καθαρά και καλά. Δηλαδή με λίγα λόγια, μες στην Ελλάδα τους παίρνει, ξυστά πάει από την Ελλάδα. Ναι, θα πέσει καμία πετρούλα μικρή. Αλλά εκεί στη Ρωσία, Ινδίες, Ινδικό ωκεανό, Pacific, ούτε στο Pacific, Ινδικό ωκεανό, και αυτές τις περιοχές. Και λέει και την ώρα ακριβώς, ποιες ώρες μπορείτε από τις 18, Greenwich Time, η αγγλική ώρα δηλαδή, έως τις 21 το βράδυ. Σήμερα το βράδυ πέρασε η ώρα σας κιόλας, για να δείτε τους μετεωρολίθους. Λοιπόν, επιστρέφουμε στον αέρα. Αυτά σχετικά με τα παράξενα εδώ της φύσης. Πολλοί λένε ότι ήταν δάκτυλος των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής. Τώρα για αυτούς, εάν ήταν και ο Kissinger υπουργός εξωτερικών, θα λέγανε και θα πέφτανε τα σβόλια πάνω στον Kissinger, πάτε. Ο Ρίγκαν για τον Kissinger είπε ότι είναι το ανάθεμα του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Έτσι είπε. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το πράγμα. Τα ακούς τώρα. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το ακούω. Μια φορά το γνώρισα προσωπικά, εμένα μου αρέσει ο Kissinger. Είναι ωραίος άνθρωπος και αγαπάει την Ελλάδα. Αυτά που λένε μερικοί τα κουμούνια στην Ελλάδα, το λέω και το παραλαμβάνω, είναι η δική τους γνώμη αυτή. Εντάξει, σεβαστή γνώμη τους. Αλλά ο Kissinger πάντα αγαπούσε την Ελλάδα. Αλλά ποτέ δεν πήγε όμως. Και όταν ερωτήθηκε, γιατί δεν πας, φοβάμαι για τη ζωή μου, λέει. Μα βεβαίως, θέλω να το πω. Τέλος πάντων. Γιατί μήπως μπορεί να πάει και ο Μπούς εκεί, ο νέος Μπούς, ο νεαρός.
Γιατί να μην πάει ο Τζορτσομπούς, δηλαδή, τι έκανε στην Ελλάδα ο Τζορτσομπούς, πότε τον έφερε κανένας. Σε όλη την Ευρώπη είναι καταζητούμενος. Άσε μου, ρε, γιατί είναι όλα τα κουμούνια και όλοι σας λέτε, ρε πάτερ. Αυτό το λένε και τα αμερικανικά κανάλια. Τι τα αμερικανικά κανάλια, τα αμερικά κανάλια. Είναι εγκληματίες πολέμου. Ο Μπούς. Βέβαια. Ο Γιώργος Μπούς. Εσύ πεις ότι είναι εγκληματίας, δηλαδή πολέμου άνθρωπος. Βεβαίως, πολεμοχαρής. Πολεμοχαρής. Βεβαίως. Mm. Εάν πάει στην Ευρώπη, υπάρχει ένταλμα συλλήψεως. Εάν πάει στην Ευρώπη. Το μόνο που μπορεί να πάει είναι... Εάν πάει στην Ευρώπη, έχει ένταλμα συλλήψεως. Ναι. Από ποιον? Από τα κομμούνια? Όχι. Τους όχι, αναρχικούς? Όχι, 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 όχι. Τους εγκληματίες? Τους εξτρεμιστές? Από την Ευρώπη. Από ποιο κράτος? Εγώ δεν είδα κανένα κράτος να λέει, ας πούμε. Και αντιθέτως, η Πολωνία, η Αλβανία και οι πρώοι κομμουνιστές θαυμάζουν τον Τζορτζ Μπους και όλους τους Αμερικανούς και λένε Αμερικα, Αμερικα φωνάζουν. Γελάς. Τόσα ξέρουνε, τόσα λένε. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ πάμε σε ένα άλλο μέρος τώρα. Και μου πεις ότι φταίει ο Κίσιγκερ εδώ πέρα, πάτερ. Ή μου πεις ότι φταίει ο Κίσιγκερ ή η Αμερική ή αυτό το μαγκούφι εδώ πέρα. Πάμε στον Ειρηναίο. Εσύ το γνώρισες από κοντά τον Ειρηναίο. Θα σας παρουσιάσω ένα πολύ λίγο κομμάτι. Είναι από τη Ρωσία και μιλάει για τον Ειρηναίο. Πήγανε, τον είδανε, ας ακούσουμε τι λένε. Είναι και στα ρωσικά. Δεν διαβάζω ρωσικά. Πάτερ, εσύ διαβάζεις ρωσικά, δεν διαβάζεις. Παρακολουθήσω αυτό το κομμάτι το βίντεο και μετά θα έχουμε τη συζήτηση με τον Πάτερ Θείοδωρ. Πατριάρχης Ειρηναίος, κλεισμένος πίσω από τις μπάρες. Εδώ είναι τα κελιά, κυρίες και κύριοι, στο Πατριαρχείο. Και από το υπόγειο και από πάνω με κλειδαριές. Και μην... σιδεραριές. Και σιδεραριές, να μην βγει. Όταν μπαίνει στο σπίτι του μέσα έχει το δικέφαλο αετό. Εδώ βλέπουμε τους υπόλοιπους σποτάδες μαζί με τον Θεό Φιλό. Αυτός είναι ο Θεόφιλος, ο οποίος είναι αντικανονικός πατριάρχης. Είναι επιβήτωρ. Τι είναι? Επιβήτωρ. Επιβήτωρ. Του θρόνου. Μιλάει ο Ειρηναίος ρωσικά. Πόσα χρόνια πάτρι είναι εκεί ο Ειρηναίος? 7. 7 χρόνια τώρα. Παρόλα αυτά τα οποία έχουμε κάνει, βλέπω το τηλέφωνο, μιλάει κάτω στο... στην κάμερα, δεν ξέρω ακριβώς. 7 χρόνια κλεισμένος εκεί πέρα στο κελί, κυρίες και κύριοι. Δεν έχει βγει έξω. Το τηλέφωνο είναι κινητό. Κινητό, κάποιος το έχει δώσει δώρο και το πληρώνουν άλλοι. Θα μου πείτε καλά και πού βγήκε το τηλέφωνο, κάποιος το έδωσε. Ему привязали продукты, здесь он поднимает. Και το φαγητό με το σκηνάκι. Και το φαγητό το ανεβάζω με το σκηνάκι πάνω. Ναι. Патриарх Ириней спускает веревку. Εδώ βλέπουμε τα σκηνάκια, κρυφά, το βράδυ το ανεβάζουν το φαγητό. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι. Με το σκηνάκι το φαγητό σακούλα πάει πάνω. Και πάνε το βράδυ να το δώσουν φαγητό, για την ημέρα απαγορεύεται. Σαΐδνα, Σαλαβάτκο. Μασανούρ, Σαΐδνα. Κύφχακο. Добрый вечер. Благословите. Ваше благословение.
И Россия, влепуме. Ну вот с такими трудами, ваше блаженство, все-таки Господь даровал нам возможность вот с вами пообщаться, потому что в России и вообще на русской земле, да и вообще мало кто, ваше блаженство, понимает, что на самом деле произошло в Иерусалимском патриархате. Это... Дорогой мой, он говорит, Владык Блаженнейший, что это первый раз, никогда не было в истории. Του έχουν βάλει η κάμερα έξω από το παράθυρο, φαίνεται με μάκροσκοπ, να τραβάνε από πάνω και να το τραβάνε φωτογραφία, βίντεο. Правило или закон, когда бывают выборы патриарха, только когда умирает патриарх или когда покидает свое место. Δεν καταλαβαίνουμε και τι λέει στα ρωσικά. Καταλαβαίνεις πάτερ ρωσικά. Πάτερ καταλαβαίνεις ρωσικά. И тоже я не ушел с моего места. Бывает патриарх только после его смерти. Патриарх остается до конца жизни. Никакая сила может его уже убрать. Все, значит, все, что делается и сделали в этом году, незаконно. Антиканоничный. Они знают, они не пускают никого, потому что знают, что много сочувствует, много знает правду. И они не хотят просто, знаете, не хотят, чтобы правду появили. То есть не пускают, не пускают, да? Совсем. Но это много, да, любят я, его, много его почитают. Я лично, как говорится, это все видел, что попасть невозможно, не получается. И мало того, следят даже за окнами. Они боятся, одни, которые говорят, что его нет, они говорят, что он умер. Теофиль распространяет такой слух, что он как будто умер. Κυρίες και κύριοι, είδαμε μερικές σκηνές από αυτό το βίντεο για την ρωσική τηλεόραση. Τραγικές σκηνές. Που παρουσιάσαν αυτές τις τραγικές σκηνές για τον Πατριάρχη Ειρηναίο. Η φωνή του Ειρηναίου από την πρώτη μέρα που τον κλείσανε εκεί, παραβρέθηκε στο πλευρό του Πατριάρχη. Διότι πραγματικά και εγώ προσωπικά είδα την αδικία που του κάνουν στον άνθρωπο. Μεγάλη αδικία. Και εκτός αυτού, παρόλο που όλα τα καλάνια στην Ελλάδα, οι εφημερίδες τον είχαν καταρριμάξει από όλες τις πλευρές, από όλες τις περιοχές και τα βόλια πηγαίνουν από όλα τα μέρη του κόσμου εναντίον του. Τώρα σιγά σιγά βλέπουν ακριβώς το αντίθετο. Ότι ήταν ένας αθώος άνθρωπος. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εκεί κλεισμένος. Και δεν το αξίζει να είναι εκεί που είναι. Πάτε εσύ, τι θα μας πεις. Πρώτα, η Παλαιστινιακή Αρχή 8 ολόκληρους μήνες έβαλε κορυφαίους δικηγόρους και εξέτασαν την όλη υπόθεση. Τον ευρήκαν αθώον. Ναι. Το Εβραϊκό Δικαστήριο επίσης τον ευρήκε αθώον. Το κράτος των Ελλήνων, της πατρίδος, τον ευρήκε αθώον. Λοιπόν, και ο Πατριάρχης ο Βαρθολομαίος, ο οποίος εκάλεσε την Σύνοδο στην Κωνσταντινούπολη για το ζήτημα αυτό, όπου 2-3 ταραχώδεις αρχιερείς και ιερείς επήγανε να πείσουν τον Οικουμενικό Πατριάρχη ότι ξεπουλάει τα πάντα. Ναι. Και ο Πατριάρχης εκάλεσε την Σύνοδο για να αποφανθεί τι πρέπει να γίνει. Και τον άνθρωπο δεν τον κατεδίκασαν, παρά μόνον σταμάτησε το μνημόσυνο. Αντί να μνημονεύει ο κάθε
προθιεράρχης της Εκκλησίας το όνομα του Πατριάρχου Ειρηναίου, αυτό ήτανε. Και ανέβασαν τον επιβίτορα, τον Αρχιεπίσκοπο Θαβωρίου, τον ίν Θεόφιλον, που για πολλούς λέγεται ότι είναι αθεόφιλος, και αυτός άρχισε να ξεπουλάει τα πάντα στο Πατριαρχείο. Εκατέβασε την ελληνική σημαία από το Πατριαρχείο και από όλα τα ιερά προσκυνήματα. Ναι. Γιατί όμως? Διότι είναι και αυτός ανθέληνας. Καλά, δεν μπορώ να καταλάβω. Όταν όμως, ακούστε να δείτε τις βρωμερές σκηνές, λυπηρών που το λέω αυτό, διότι φορώ το ράσο από μικρό παιδί και δεν πρόκειται να το πετάξω, διότι μ' αρέσει η αλήθεια και η δικαιοσύνη και όχι η αδικία. Εγώ εγνώρισα και τους δύο πατριάρχες. Στον Πατριάρχη Θεόφιλον, ο οποίος έγραφαν οι εφημερίδες τότε ότι δεν βρήκε ούτε 10 δολάρια στα βιβλία του Πατριαρχείου, εγώ κατόρθωσα και συνέλεξα 5 εκατομμύρια, σας έδειξα το γράμμα αυτό, ναι. Το είδατε. Όταν πήγα εκεί στο αεροδρόμιο, έτυχε να με συναντήσουν άλλοι δύο κληρικοί, ούτως είπαν. Μου λένε, πού πας στο Πατριαρχείο? Εδώ να βοηθήσουμε τον νέο Πατριάρχη. Θα έρθουμε και εμείς μαζί σου. Ελάτε, λέω. Εμένα με περιμένει. Εμένα με καλοδέχτηκε, τους άλλους δύο τους απεμάκρυνε και τους είπε, εσείς τι θέλετε εδώ πέρα? Ο Θεόφιλος. Ναι. Ναι. Και φεύγω κι εγώ και μου λέει, εσύ που πας? Μου λέει, σαν να σε θέλω. Του λέω, μακαριότατε, ο Χριστός στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 6, χωρικά εδάφια 37, λέγει, τον ερχόμενον πρόσμεο μη εκβάλλω έξω. Εκείνος έρχεται προς εμένα να με δει για να μιλήσω μαζί μου. Δεν το πετάω έξω από την πόρτα. Αυτό λυπάμαι πάρα πολύ, πρέπει να βγω κι εγώ έξω, του λέω. Σε χρειάζομαι αύριο να έρθεις το πρωί, λέει. Δεν του έδωσα όμως τα χρήματα τότε, γιατί στενοχωρέθηκα. 5 εκατομμύρια. 5 εκατομμύρια. Όπου ήταν από κάποιον μεγάλο επιχειρηματία στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη, μάλιστα. Μου είχες δείξει την επιταγή. Ναι. Λοιπόν, μετά τα αυτά όμως, τι είδαν τα μάτια μου, ρώτησα πού είναι ο άλλος ο Πατριάρχης. Μου λένε, δεν ξέρουμε, έχει φύγει, τον έχουμε καθαρέσει κλπ. Η σύνοδος που προσεκλήθη στην Κωνσταντινούπολη, που έπρεπε να προεδρεύσει σύμφωνα με τα καταστατικά της Ορθοδοξίας ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας, δεν προείδρευσε. Προείδρευσε ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Οπότε δεν τον κατεδίκασαν, διότι κανένας αρχηγός εκκλησίας δεν παραμερίζεται τίτο τρόπος, παρά μόνον όταν είναι άρρωστα σοβαρά, όπως ο Πάπας που επιέστηκε και δι' άλλους λόγους βέβαια. Μετά τα αυτά και πρέπει να διδάσκει ανίερα πράγματα, ανορθόδοξα πράγματα, τότε να πούμε τον κατεβάζουν. Ο Ειρηναίος, πραγματικά ειρηνοποιός. Όσα έχουν πουλήσει οι προγενέστεροι, αυτός τα αγόρισε ξανά όλα και τα έφερε στο Πατριαρχείο. Και όταν ενέλαβε την θέση του Πατριάρχου, που τον εψηφίσανε δύο φορές, διότι λέγανε ότι η πρώτη ψηφοφορία δεν ήταν όπως πρέπει. Κανονική. Έκανανε και άλλη, να πούμε, ψηφοφορία, γιατί την πρώτη την θεωρήσαν αντικανονική. Και τη δεύτερη ψηφοφορία βγήκε παμψηφή σχεδόν ο Ειρηναίος. Και από τότε άρχισε το κυνηγητό. Και άραβα εβάλανε για να τον δολοφονήσει αντί 500.000 δολαρίων κλπ. Γνωστά αυτά. Λοιπόν, ήταν το σχέδιο τέτοιο που όταν το ελληνικό νομικό συμβούλιο απεφάνθη ότι ο Ειρηναίος είναι αθώος από πάσας κατηγορίας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης εκάλεσε την Τώρα Μπακογιάννη, η οποία έβαλε και τι δεν έβαλε Θεούς και δεν μπορούσε να τον κατεβάσει γιατί δεν τσέκανε τα χατήρια και πιάνει τα χατήρια. Έπρεπε να γυρίσει όλη την πατριαρχική περιουσία στο Υπουργείο των Εξωτερικών της Ελλάδος, στην Εκκλησιαστική Διεύθυνση, για να φάνε με περισσότερες μασέλες. Ναι. Γι' αυτό ήταν. Και λέγει, αυτά ανήκουνε στον Πανάγιο Τάφο, δεν είναι στο χέρι μου, δεν είναι δικά μου να σας τα δώσω. Λοιπόν, με κάτι άλλο συνωμότες έκανανε το κακό
και ιδίως ένας ο Χρυσόστομος Σταυλαρέας, ο οποίος έχει μεγάλη ιστορία από τέτοιες μπαμπεσές. Τώρα εκάλεσε τον Θεόφιλο τον Πατριάρχη και την Τώρα Πακογιάννη στο Πατριαρχείο και τους είπε ο Οικουμενικός πρέπει να επιστρέψει ξανά στη θέση του, διότι είναι αθώος από πάσης κατηγορίες. Αυτά τα εμαρτύρησε ο διάκος του Πατριάρχη Θεόφιλου και ο οποίος τον αποπήρει, γιατί μόλις επήγε στα Ιεροσόλυμα εμαρτύρησε την αλήθεια και τον κυνήγησε ο Θεόφιλος αμέσως. Ο Θεόφιλος είναι εκείνος ο οποίος εκυνήγησε και πολλούς άλλους οι οποίοι το αντεσταθήκανε, αλλά υπάρχουν πολλά τεκμήρια και γιατί εκατέβασε την ελληνική σημαία από όλα τα προσκυνήματα, από τον Πανάγιο Τάφο και άρχισε τα ξεπουλήματα με τον δικηγόρο του, ο οποίος είναι μουσουλμάνος, και φημολογούνται ότι έχουν και παλάτια στο Λονδίνο κλπ. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Εγώ δεν κατηγορώ τον Θεόφιλο Γιαννόπουλο, το επωνυμό του από τη Μεσσηνία, ως πρόσωπο αυτό καθεαυτό, αλλά εκείνο που κατακρίνω και επικρίνω είναι ο τρόπος με τον οποίο ανήλθε εις τον Πατριαρχικό θρόνο και ο οποίος έχει υπογράψει και χαρτί ότι ουδέποτε θα πειράξει τον γέροντά του. Ποτέ ουδέποτε. Και εντούτοις όμως τον κατέστρεψε και μαζί με αυτό κατέστρεψε και το Πατριαρχείο. Και όποιος σηκώνει φωνή διαμαρτυρίας τον καταδιώκει αμέσως. Όταν ο Πατριάρχης της Ρωσίας τώρα τελευταίος επήγε επισήμως στα Ιεροσόλυμα να λειτουργήσει και πήγε και στη Ναζαρέτ, ο Θεόφιλος ο οποίος τον συνόδευε δεν παρουσιάστηκε στην κοινότητα στην εκκλησία εκεί, διότι είναι όλοι εναντίον του, με πανό εναντίον του, όπως είδαμε εις τον τύπον, και πήγε στο ξενοδοχείο κατευθείαν ο Θεόφιλος, ενώ ο Πατριάρχης ο Κύριλλος της Ρωσίας ήθελε να ειδεί τον Ειρηναίο, του λέει δεν είναι εδώ, θέλει και μένει κλεισμένος μέσα, εμείς τον έχουμε ελεύθερο, λέει. Ναι, αλλά κλειδονιά δεν είναι από μέσα, είναι απ' έξω. Και έτσι δεν παρουσιάστηκε στη Ναζαρέτ καθόλου, που υπάρχει τεράστιος ορθοδόξου ποιμνίου, τεράστιος αριθμός. Είναι λυπηρόν αυτό. Καταδικασμένος αθώος άνθρωπος. Και δια τους αθώους αυτούς ανθρώπους παλεύαμε για δικαιοσύνη. Χριστούγεννα ήρθανε, όλοι οι χαροποιείς λέγανε και επί γης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Αλλά πού ειρήνη που δεν υπάρχει ακόμη και μέσα στους εκκλησιαστικούς ηγέτες? Μήπως υπάρχει στην Δυτική Εκκλησία τη Λατινική? Ούτε εκεί. Εκεί για το χρήμα μιλούν. Ο Βενέδικτος γιατί παραιτήθη? Δήθεν ότι χτύπησε το κεφάλι του στο Μεξικό και λοιπά και το έτρεχε αίμα. Δεν είναι αυτό, είναι άλλα τα αιτία. Ποια τα αιτία που παραιτήθηκε? Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, αυτός ήταν στην νεολαία του Χίτλερ. Εκείνοι οι οποίοι δεν χωνεύουν αυτούς τους ανθρώπους σιγά σιγά προετοιμάζουν μεγάλους αριθμούς και τους παρουσιάζουν ύστερα ότι αν δεν παραιτηθείς θα τα βγάλω όλα στη φόρα κλπ. Και έτσι πιεζόμενος ο καθένας, πιεζόμενος, παραιτείται. Μήπως δεν επιέστηκε ο Σπύρου Άγνου, ο αντιπρόεδρος του Νίξον? Ο Ρίγαν όμως του είπε να μην παραιτηθεί, να πάει στο δικαστήριο. Αλλά πήγε όμως, όπως είπε ο ίδιος ο Κίσιντζερ με το περίστροφο και του λέει εάν δεν παραιτηθείς θα σε παραιτήσουμε εμείς με τον τρόπο το δικό μας. Αυτό σκόσα για 10.000 δολάρια όπως και, λένε. Και μου λες για τον Κίσιντζερ ότι είναι καλός άνθρωπος. Είναι αυτός ο οποίος είπε ότι ο πληθυσμός της γης είναι πολύ μεγάλος και πρέπει να καταστραφεί. Μόνον 500 εκατομμύρια πρέπει να μείνουν σε αυτό τον πλανήτη. Και θεωρείς τον Κίσιντζερ ως δημοσιογράφος που είσαι, τον θεωρείς καλόν άνθρωπο? Εδώ είναι που αν είχες μουστάκια θα στα ξερίζουν αυτή τη στιγμή. Εγώ μια φορά πάντρου μου τι να σου πω. Εγώ θα σου πω το εξής, ότι το γνώρισα στην Καλιφόρνια και μάλιστα θα του κάνω και μια ειδική αποκλειστική συνέντευξη για το Κυπριακό και για την Ελλάδα. Αλλά σύμφωνα με τα γραφόμενα από την αγγλική κυβέρνηση,
και με το θέμα της Κύπρου. Κατά πρώτο και κύριο, να τα καθαρίζουμε πράγματα πρώτη. Η Αγγλία είναι εκεί. Η Αγγλία, το ξέρουμε, ήταν για το Κυπριακό και η Αμερική. Κατά πρώτο, να καθαρίζουμε μερικά πράγματα. Έχει βγει μια βρώμα τώρα και όλοι οι Έλληνες βγαίνουν, γιατί 35 χρόνια μετά την πτώση της δικτατορίας, πρόσεξε, δεν είναι και λίγα χρόνια, εδώ έχουν βγει καινούριες γενιές που δεν ζήσανε. Ποια δικτατορία? Τον Παπαδόπουλο. Αλλιώ, μήπως λες για τη σημερινή δικτατορία? Άσου αυτού σήμερα. Εγώ με κουβεντιάζω για τη δικτατορία του Παπαδοπούλου. Αχα. 36 χρόνια, πόσα χρόνια είναι, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Αλλά μόλις ήρθαν αυτοί οι λεγόμενοι, όπως μου λένε και στις εφημερίδες στην Ελλάδα, ότι μην πεις στον Αγγελάτο, λέει, στον Άγγελο για κομμουνιστές, θα σου φάει το κεφάλι. Όχι, ρε παιδιά. Λέω την αλήθεια. Δεν έχω τίποτα μάθει. Έχω και εδώ φίλους κομμουνιστές. Είναι καλοί άνθρωποι. Άλλο η ιδεολογία τους, αλλά άλλο αυτοί οι εγκληματίες οι οποίοι προσπαθούν να σας αλλάξουν το πιστεύω σας, να σας αλλάξουν τη θρησκεία σας, να σας αλλάξουν τα πάντα, αυτά που σας έδωσαν οι γονείς σας, οι παππούδες σας, να σας αρπάξουν τις περιουσίες σας. Τα βλέπετε και σήμερα. Ποιοι τα έχουν κάνει αυτά? Οι ίδιοι, μια κλίκα είναι. Οι ίδιοι αυτοί, οι λεγόμενοι λευκές αρκούδες της Ρωσίας, που δεν υπάρχουν στη Ρωσία, κατέβηκαν στην Ελλάδα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και αλλού. Και εγώ θα σας πω, εσύ πάτε, εσύ πιστεύεις ότι ο Κίσιγκερ έβγαλε διάγγελμα και είπε για να διαλύσει τον ελληνικό λαό θα του αφαιρέσει τη θρησκεία, θα του διαλύσει την οικογένεια, θα του διαλύσετε και τη γλώσσα του? Τα είπε ο Κίσιγκερ σε αυτά τα πράγματα? Σε τουρκική εφημερίδα. Και όμως είδες πάτερ, που έρχεσαι στα λόγια μου, οι Τούρκοι έχουν καλές σχέσεις με την Αμερική και το παιδί της Αμερικής. Η Τουρκία έπαιξε το παιχνίδι της. Πολύ απλά το έπαιξε το παιχνίδι της. Η Τουρκία έκανε πολύ καλά τη δουλειά της. Εμείς δεν κάναμε καλά τη δουλειά μας, διότι πήγαμε και επιστρέψαμε την κυρία την Λεσμπιάνα στην Ελλάδα. Μετασχολήσω πάντα που το λέω και έτσι όλα στον αέρα. Η Κανέλη είτε Λεσμπιάνα, δεν είναι, άλλο είναι. Δεν έφαγε αρκετές καρπαζιές. Ναι, μα είπε πάρα πολλές καρπαζιές. Είπα να τις ζήσεις στην Αμερική, να τις δώσω κι εγώ μερικές καρπαζιές. Με ακούτε στην Κεφαλονιά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, υπόθεση το εξής, ότι άμα βλέπεις αυτό το θηλυκό, το αρσενικοθήλυκο θηλυκό, εντάξει, έγραψε και έλεψε και έχουμε έγγραφα και βάζει ότι γράψανε, και δεν είπε ότι το γράψανε οι Τούρκοι και το αναφέρει στην Βουλή εδώ και 35 χρόνια, μετά μεταδόθηκε στην Ελληνική Βουλή και όλοι το χάψανε, ότι ο Κίσιγκερ είπε αυτό το πράγμα. Ήταν τουρκική προπαγάνδα για να εναντιώσουν τον ελληνικό λαό εναντίον της Αμερικής. Για να μπορέσουν οι Τούρκοι να φάνε και περισσότερα. Να φάνε την Κύπρο και το υπόλοιπο μέρος, να φάνε και τα Δωδεκάνησα, να μπουν και στη Θράκη και να πάνε όλα προς το μέρος της Τουρκίας από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αλλά η κυρία Κανέλη ξεχνάει ένα πράγμα. Ότι όσοι πλήσει κεφάλι και να κάνει, οι κομμουνιστές στην Ελλάδα, στους Έλληνες στην Ελλάδα, υπάρχει και μια άλλη ελληνική φωνή στο εξωτερικό. Είναι οι πρεσβευτές της Ελλάδος, που δεν είναι ένας, δεν είναι δύο, δεν είναι τρεις, οι 1013 που λέγεται ο Μπιξαδωράκης. Είμαστε 8 εκατομμύρια Έλληνες στο εξωτερικό. Έλληνα θέλετε, Ελλάδα. Δεν θέλετε να το παραδεχτείτε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και εμείς τα άλλα μισά εκατομμύρια της Ελλάδας που είναι στο εξωτερικό, δεν πιστεύουμε τα γραφόμενα από την εφημερίδα την τουρκική και τις προπαγάνδες της Τουρκίας και δεν πιστεύουμε και την κανένα τους κομμουνιστές ονόματας. Εμείς πιστεύουμε το δίκαιο. Και το δίκαιο ποιο είναι? Ότι ο Κίσιγκερ ποτέ δεν είπε τέτοιο πράγμα για την Ελλάδα. Γι' αυτό σου λέω, πάτερ, ότι πώς είναι δυνατόν διότι έχουμε ρίξει έναν επισυνεβραίος. Και τι έγινε επισυνεβραίος? Ο Γερμανοεβραίος δεν με ενδιαφέρει ό,τι και να είναι. Και εσύ γνωρίζεις πολλούς Εβραίους και εγώ γνωρίζω πολλούς Εβραίους και φίλοι μας είναι και περνάμε καλά. Και μας βοηθάνε κιόλας οι Εβραίοι. Γιατί αν είχα τα μυαλά τους κάλλη και ο άλλος ο κομμουνιστής στην Κύπρο, τον παραδέχομαι όμως. Κομμουνιστής, τον παραδέχομαι τον Χριστόφια. Έκανε καλή δουλειά. Είπε στους Εβραίους, ελάτε εδώ πέρα, μπείτε μέσα, το άος είναι δικό μας. Αρχίζουμε. Εμείς οι Έλληνες τι έκαναμε? Καθόσαστε εσείς σαν ζωντόβολα, αυτά που σας είπαν οι κομμουνιστές, οι Κανέλη, εναντίον της Αμερικής. Ότι ο Κίσιγκερ και ο Κίσιγκερ, αυτός κοντεύει να πεθάνει 90 χρονών, ακόμα Κίσιγκερ κουβεντιάζεται. Δεν κοιτάτε τα χάλια σας των πολιτικών που σας έχουν καταρριμάξει, σας έχουν κλέψει τις περιουσίες σας, τα λεφτά σας, θέλουν να διαλύσουν την Ελλάδα, να δώσουν τη Θράκη στην Τουρκία, τα Σκόπια στα η Μακεδονία, η λεγόμενη Ελληνική Μακεδονία, να τα δώσουν στους Σκοπιανούς και τη Βόρεια Ήπειρος ή την Νότια Ήπειρος να τη δώσουν στους Αλβανούς και τα Δωδεκάνησα να τα πάρει η Τουρκία. Δεν τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα. Δεν βλέπετε την προπαγάνδα της Ελλάδος?
Δεν υπάρχει ελληνικό τραγούδι πλέον. Οι σταθμοί σας να μεταδίδουν από το πρωί στο βράδυ αμερικάνικα και ξενών φρένα τραγούδια και κουλτούρες στο ξένα και τουρκικά. Και δεν βλέπετε και τις προπαγάνδες των Τούρκων που έχουν μπει μέσα στο αίμα το δικό σας και να βλέπετε από το πρωί στο βράδυ τα ελληνικά κανάλια να παίζουν τουρκικές νουβέλες και με διαταγή της τουρκικής κυβερνήσεως. Προσέξτε αυτό, κυρίες και κύριοι, στην Ελλάδα. Με διαταγή της τουρκικής κυβερνήσεως ότι αν θα τα πάρετε τα σύριολες αυτά θα είναι όχι τουμπαρισμένα στην ελληνική γλώσσα αλλά στην τουρκική γλώσσα. Γιατί? Γιατί όταν η μαμά βλέπει τα σοπόπερα που είναι χαριτωμένα και ωραία, δεν έχω καμία αντίρρηση γι' αυτό, είναι καλά φτιαγμένα, είναι οικογενειακά, γιατί δεν έχουν πόνο και τέτοια πράγματα που έχουν στην Ελλάδα τα ιντζόντες και τέτοια πράγματα, είναι κάπως πιο οικογενειακά η Τουρκία, είναι και πιο οικογενειακή χώρα, ξέρεις. Κρατάνε τα ειδικεθυμά τους έστω. Είναι μουσουλμάνοι, αλλά τους παραντέχουμε εκεί, κρατάνε τα ειδικεθυμά τους. Εμείς, σαν Ορθόδοξοι, κρατάμε τα ειδικεθυμά μας. Και τι κάνουν οι Τούρκοι? Να τα μεταδίδουν όλα στην τουρκική γλώσσα. Διότι το παιδάκι που είναι 3 χρονών και έχει τη μαμά δίπλα του ή η μαμά έχει αγκαλιά το μωρό της, ακούγοντας κάθε μέρα 3 με 4 ώρες την ημέρα τουρκικά, το παιδί θα αρχίσει να μιλάει τουρκικά. Και αύριο λέει, ναι, η Τουρκία κάνει προπαγάνδα της. Ποια Ελλάδα είναι? Δεν υπήρχε καμιά Ελλάδα. Είναι η Τουρκία εδώ πέρα. Πάτε να τα πεις εσύ τώρα υπόλοιπα. Πες μου σε παρακαλώ. Έχω δίκιο ή άδικο? Είναι πολύ λυπηρό να πας σε ένα ελληνικό σπίτι στην Αθήνα ή όπου αλλού, Θεσσαλονίκη, και να βλέπεις, να πούμε, τουρκικά έργα στα ελληνικά κανάλια. Mm. Είναι ντροπή και έσχος. Και τώρα που θέλουν να βάλουν, να πούμε, την ταινία του Πορθητή, όταν ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος εστέφθη στο ναόν του Αγίου Δημητρίου εις το Μιστρά, με ένα πλοιάριο έφτασε μέχρι την πόλη και ρωτάει τους προύχοντας, πόσο στρατό έχουμε? Τόσο. Δεν είναι αρκετοί, λέει. Δεν υπάρχουν άλλοι νέοι? 30.000 νέοι έχουν μπει στα μοναστήρια μέσα μόνο και μόνο για να αποφύγουν το στρατιωτικό κλπ. Λοιπόν, πού είναι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι θα πολεμούσαν υπερπίστος και πατρίδος? Κλεισμένοι στα μοναστήρια. Σφάξω με αγά μου για να γιάσω. Mm-hmm. Λοιπόν, και έτσι εχάσαμε την πόλη και σήμερα την έχουν οι διαβόλοι. Δυστυχώς. Το πατριαρχείο μας ήταν εκεί, είναι εκεί, προτού έρθουν οι Μογγόλοι και δεν το αφήνουν ελεύθερο κλπ. Και αν μερικοί σηκώνουν φωνή διαμαρτυρίας δια τα τεκτενόμενα εναντίον του Πατριαρχείου, υπάρχουν άνθρωποι πατριαρχικοί και σου λένε, γιατί εσύ μιλάς κατά αυτόν τον τρόπο? Τον Πατριάρχη πάμε να βοηθήσουμε, τον Γενάρχη πάμε να βοηθήσουμε. Όχι, δεν έπρεπε να πας εσύ εκεί. Έχουμε και αυτό, βλέπεις. Mm-hmm. Και έτσι δεν ξέρεις τι στάση να κρατήσεις. Γιατί η Τουρκία όμως δεν θέλει, δεν είναι πατριάρχη, πάντα θέλει ο πατριάρχης να είναι γέννημα, θρήμα, γεννημένο στην Τουρκία και θα πρέπει να υπηρετήσει τον τουρκικό στρατό και θα πρέπει να είναι και Τούρκος υπήκοος και να έχει και στο πατριαρχείο την τουρκική σημαία. Γιατί πάτε όλοι αυτοί? Στο συνέδριο της Λοζάνης και στη σύσκεψη εκεί πέρα αυτά δεν υπήρχαν. Αλλά δυστυχώς όμως σιγά σιγά έκαναν τα βήματά τους, ενώ οι εκάστοτες ελληνικές κυβερνήσεις αγρών αγόραζαν. Γιατί όμως? Γιατί δεν τους ενδιέφερε. Γιατί, το μόνο γιατί, που τους γιατί, ενδιέφερε, γιατί... διότι δεν ήσαν πατριώτες. Μα από ανέκαθεν δηλαδή η Ελλάδα δεν είχε πατριώτες? Ελάχιστος. Μα κανένας καλός? Ελάχιστος. Δεν υπήρχε κανένας Προκοπής πατριώτης, πρωθυπουργός, κάτι να βάλει? Η Βασιλεία τι έκανε στην Ελλάδα? Ξενοκίνητη και αυτή, παιδί μου. Ξενοκίνητη και αυτή. Ε, βέβαια. Mm-hmm. Των σκοτεινών δυνάμεων. Πόσα παιδιά πρέπει να βγάζει ένα ανδρόγυνο τώρα στην Ελλάδα να φέρει στον κόσμο? Όπως ξέρω εγώ με τις στατιστικές των Ηνωμένων Εθνών, ότι ο Έλληνας πρέπει να έχει 0 στο ποινίκο, να μην έχει παιδιά. Αλλά θα έρχονται οι Αφρικανοί και οι άλλοι, οι Πακιστανοί, και θα γεννάνε με το τσουβάλι παιδιά στην Ελλάδα και από την Τουρκία να μπαίνουν και να γεννάνε και να είναι Έλληνες. Για να σβήσει, να πούμε, έτσι λένε τώρα από τα Ηνωμένα Έθνη, για να σβήσει, όπως λέει και ο Τουλάτος, το ελληνικό DNA.
Λοιπόν, για να σβήσει η ελληνική φυλή. Και τώρα, μη μου πείτε ότι αυτό το κάνει ο Κίσιγκερ. Ο Σαμαράς τι λέει? Ο Σαμαράς τώρα μπήκε μέσα. Προσπαθεί ο άνθρωπος. Του στριμώνει στη γωνία. Δεν ξέρω. Δύο παιδιά πρέπει να έχουν. Από τρίτο και πέρα απαγορεύεται. Τι το περάσανε εκείνα? Εκείνα το περάσανε. Γιατί απαγορεύεται δηλαδή? Γιατί... Ποιος ο λόγος? Ο Σαμαράς ανέβηκε για την καρέκλα πάνω, παιδί μου, και ό,τι του δώσανε υπέγραφε και υπογράφει. Δεν είδα ακόμη από τους τελευταίους κανέναν πραγματικό ηγέτη στην Ελλάδα. Για να σου ρωτήσω κάτι, μια και ήσουν εκεί στην Ελλάδα, Πάτρος. Παπανδρέου βγήκε νοθός. Το Πασόκ το είδαμε τόσα χρόνια, τους κατάκλεψε όλους. Καταστροφή της Ελλάδος. Καταστροφή από όλες τις πλευρές. Φάγανε και ρημάξανε τους πάντες. Παπανδρέου ξενοκίνητος από το Α μέχρι το Ω. 25% Έλληνας, αν όχι λιγότερο. Ναι, αυτός πάντα έχει ιδιαίτερη, μπορώ να πούμε, έτσι, συμπάθεια στους Βούλγαρους και στους Βουλγάρισσες. Γιατί στα Υπουργεία μέσα βάζε εκ βουλγαρικής υπηκότητας. Μα η μάνα του έτσι του είπε. Ναι, στα Υπουργεία. Είναι παιδί της μαμάς. Γιατί είναι από τη Βουλγαρία, γι' αυτό. Τώρα, ο Σαμαράς δεν έχει πόσο, έχει μερικούς μήνες επάνω. Τι να σου κάνει ο άνθρωπος? Συνεχίζει και αυτό θα πάρει κανένα δάνειο να πληρώσει εκεί πέρα με τον εφανέζο δολών. Γιατί να πάρει δένο και να μην πιάσει όλους τους κλέφτες και να τους βάλει μέσα. Και να κάνει αυτό κατασχέσεις. Είναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Και να κάνει κατασχέσεις. Δυστυχώς δεν το κάνει κανένας. Η Χρυσή... Α, πάμε στη Χρυσή Αυγή. Πάμε στον άλλον, ο οποίος έλεγε μέχρι χτες τον Τσίπρα. Πώς τον βλέπεις αυτόν? Αυτός πηγαίνει στην εκκλησία καθόλου, ανάβει κανένα κερί, κάπου. Κομμουνιστής είναι. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Κομμούνι είναι και αυτός. Βεβαίως. Ούτε σταυρό κάνει ούτε τίποτα. Αλλά τα παιδιά του όμως, όταν γέννησε η γυναίκα του, την πήγε να πούμε στο Αμερικανικό νοσοκομείο. Στο Αμερικανικό νοσοκομείο. Στο Αμερικανικό νοσοκομείο. Γιατί πήγε στο Αμερικανικό νοσοκομείο δηλαδή? Διότι έχουν καλύτερα περιποίηση εκεί. Καλύτερους γιατρούς κλπ. Και πλήρωσε ο Έλληνας πολίτης. Ποιος θα τα πληρώνει? Έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα που ήρθε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και προσκυνούσε κατορρυμμένες ποτίες, τι έχεις να μας πεις? Έχει πάρει πολλές τροφές και θα δούμε ακόμη πόσες περισσότερες θα πάρει. Εάν είναι για το καλό της Ελλάδος, μακάρι να βγει. Εάν είναι για το καλό της Ελλάδος. Εσύ πιστεύεις ότι ο Τσίπρας δουλεύει για το καλό της Ελλάδος? Ή είναι και αυτός για το ξεπούλημα της Ελλάδος? Γιατί αν θα βγει, αν τύχον που δεν βγαίνει πρωθυπουργός, έχει κάνει υποσχέσεις. Τα Δωδεκάνησα να τα χάσουμε. Τη Θράκη να τη χάσουμε. Και Θεσσαλονίκη, όλα αυτά μέρη από το Άγιος και πάνω να πάνε στη Βουλγαρία και στα Σκόπια. Και την Νότια Ήπειρος να τη δώσει στην Αλβανία. Για μια μεγάλη Αλβανία. Λοιπόν, τώρα βγαίνει στο διαδίκτυο. Έχουν εφλωμώσει οι ιστοσελίδες δηλαδή. Τα εγγραφόμενα του αυτά. Οι υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ το λένε ξεκάθαρα. Εμείς δεν ανήκουμε στην Ελλάδα. Είμαστε υπόδουλοι της Ελλάδος. Τότε να σηκωθούν να πάνε από εκεί που ήρθαν. Ναι, μα γι' αυτό λέω και εγώ. Πώς είναι και μιλάει έτσι ο άνθρωπος, ας πούμε, και μετά τον ψηφίζουν οι Έλληνες. Δεν έχουν πάρει χαμπάρι, δηλαδή, περί τίνος πρόκειται? Όχι. Τι είδους προπαγάνδα είναι αυτοί που χρησιμοποιούν στην Ελλάδα και τους έχουν αλλάξει τους πάντες? Γιατί ο Παπαδόπουλος έχει βάλει φρένα? Δεν είμαι χουντικός, αλλά είμαι φιλαλήθης. Εστάθηκε στο ύψος του Έλληνος ή δεν εστάθηκε? Αυτός ήταν ο υπεριθμό ένας. Λοιπόν, υπάρχουν άλλα κόμματα τα οποία κόπτονται υπέρ της Ελλάδος και της θρησκείας. Ο Καραμανής ήταν ο ένας, ο τελευταίος που έκανε κάτι ο άνθρωπος. Ποιος από τους δύο Κωνσταντίνος, Καραμανής? Ο τελευταίος, ο μικρός, όχι ο μεγάλος. Αυτός προσπάθησε ο άνθρωπος. Προσπάθησε, αλλά δεν αισθάθηκε στο ύψος του. Εάν έβγαινε στην τηλεόραση. Πώς το γυριγάλο του σκοτώσε την οικογένεια? Άκουσε, παιδί μου. Και ήταν από την Αμερική. Όταν επήρε όρκο, έπρεπε να τηρήσει τον όρκο του. Την οικογένειά του μπορούσε να την διαφυλάξει διάφορο τρόπο. Και αν έβγαινε στα κανάλια και έλεγε τι του κάνουν, τι πιέσεις του κάνουν κλπ, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Δεν τον αφήνανε τα κανάλια. Αυτός πήγε στη Ρωσία να συνεννοηθεί, yes, να πάρει βοήθεια. Ναι, ναι, ναι. Και υπουργός των εξωτερικών του, η αυτοκράτηρα Θεοδώρα, η αυτοκράτηρα,
ήρθε εδώ πέρα κατευθείαν για να δώσει τα πάντα χαρτί και καλαμάρια. Λοιπόν, και ήθελε να βγει να πούμε και την προετοιμάζει ο πατέρας της για να γίνει βασίλισσα της Κρήτης. Λοιπόν, δεν είναι λιγάκι ντροπή. Αυτοί θα έχουν κρεμάλα όλοι αυτοί. Φυλακή όλοι. Στο γουδί. Mm. Και ίσα κατηγορούν πολύ να πούμε τη Χρυσή Αυγή. Για πες για τη Χρυσή Αυγή, τι έγινε με τη Χρυσή Αυγή, πόσους βλέπεις αυτούς? Από ό,τι διαβάζω, αυτοί τουλάχιστον στέκονται για την Ελλάδα. Στο ύψος. Στο ύψος και για τη θρησκεία επίσης. Mm-hmm. Κρίμα που δεν έχουν αρκετούς. Αλλά συνεχώς όμως μεγαλώνει το ποπουλάρα της Χρυσής Αυγής. Ναι, διότι βλέπουν να πούμε... Μεγαλώνει ότι... κάθε μέρα, ανεβαίνουν ναι. τα ποσοστά, ας πούμε, των ψηφοφόρων που πάνε υπέρ της Χρυσής Αυγής. Οι μόνοι οι οποίοι ενδιαφέρονται για αυτό το κράτος. Όταν ανέβασαν εκείνο το αθεόφοβο έργο το αντιχριστιανικό, κανένας πολιτικός δεν ύψωσε φωνή διαμαρτυρίας. Παρά μόνον η Χρυσή Αυγή μαζί με τον Μητροπολίτη Πειραιός, ο οποίος είναι ένας πραγματικά πατριώτης, επήγαν εκεί και σταματήσανε να πούμε αυτό το πορνογραφικό έργο. Εάν ήταν ο πρώην Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, δεν θα υπήρχε τίποτε σήμερα. Θα γινόταν αυτά τα πράγματα στην Ελλάδα? Όχι, θα σου είχε πετάξει όλους έξω. Θα είχε ξεσηκωστεί όλη η Ελλάδα τώρα. Βέβαια. Βεβαίως. Τα έχει βάλει με όλους και γι' αυτό να πούμε σιγά σιγά τον έφαγαν. Λένε οι υποψίες ότι λέει τον δηλητηριέσαν και στα φαγητά του βάζαν, λέει, μακροχρόνια δόσεις, ας πούμε, θανάτου κτλ. Άκουσα, παιδί. Και δεν ξέρω τώρα ακριβώς κατά πόσο αυτό αληθεύει, αλλά κανείς δεν ξέρει. Οι μυστικές υπηρεσίες εργάζονται κατά ένα τέτοιον τρόπο. Τι είσαι, Ελλάδος. Που έτσι έρχονται να κουμπίσουν με το ρούχο τους απάνω σου, σου μεταδίδουν το μικρόβιο. Mm-hmm. Λοιπόν, δεν είναι ανάγκη να στο βάλουν στον καφέ ή στο τσάι, όπως έβαλαν και στον αντιβασιλιά της Ελλάδος τότε, στο Δαμασκηνό, ναι. ο οποίος ό,τι πρόφθασε να γράψει, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Βέβαια, του είχανε Άγγλο διάκονο να τον περιποιείται, απτέστο στα ελληνικά, τα εκκλησιαστικά κλπ. Μα δεν υπήρχε Έλληνας διάκονος, έπρεπε να βάλουν ξένον. Τι εμπιστοσύνη δίνομαι, σε ποιον δίνομαι εμπιστοσύνη? Θεωρούνται οι Άγγλοι φίλοι μας? Ποτέ ουδέποτε. Πού είναι η ηγεσία της Ιών? Δεν είναι στα Ιεροσόλυμα, στην Αγγλία είναι. Εκεί στα Αυτοί διευθύνουν τα πάντα. Γι' αυτό και ο Γιώργης ο Μπούς, ο νέος, έλεγε η μητέρα μας, η Αγγλία. Από εκεί ο Βλάκας έπαιρνε εντολές. Δεν ξέρω αν έπαιρνε εντολές από εκεί. Αλλά μια φορά... Εντολοδέκτης ήταν. Ο μικρός ή ο μεγάλος? Ο τελευταίος. Ας αφήσουμε το μεγάλο, ναι, διότι ετοιμάζεται για την εξώδιό του. Είναι εντάξει, άρρωστος, αλλά εντάξει. Δεν έχει τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Ούτε λύπη χρειάζεται. Διότι αν ερευνήσεις το πιο βαθιά, μια φορά, πατέρα, θα σου πω κάτι, ότι εγώ τους λυπάμαι και τους δύο, προπαντός τον τελευταίο, ναι, διότι επειδή τυχαίνε τους έχω γνωρίσει και τα δύο αδέρφια από κοντά, δεν μου φανήκαν εμένα έτσι όπως τα λένε πολλοί, και προπαντός, ας πούμε, ότι όταν ήταν ο Τζόρτζ Μπους πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής. Ποιος από τους δύο? Ο μικρός, ο τελευταίος. Ας το μεγάλο. Ο τελευταίος. Και είχε έρθει εδώ στη Φλόριδα. Ο άνθρωπος, αν πήγαινε για γκολφ, για γκολφ που δεν πήγαινε ο άνθρωπος, κάνει ταξίδι, ας πούμε, γιατί ήταν άτυχος πρόεδρος, του είχαν μπει όλοι οι διαβόλοι και τριβόλοι μπροστά του. Αλκάιντα, τρομοκράτες, δίδυμοι πύργοι, πολέμοι, το ένα το άλλο, είχε γίνει μαλλιά κουβάρια. Τέλος πάντων, υπόθεση το εξής, ότι όταν πήγαινε να παίξει και αυτός μια φορά την εξαμηνία γκολφ, όλα τα κανάλια, CBS, NBC, CBS, CNN, αμέσως βάζανε και μια μπάλα του γκολφ εκεί, λέει, ο πρόεδρος μας σήμερα πάει για γκολφ, πάρε, λέει, πάρε για γκολφ. Και βλέπω την αδικία, πάτρε. Και επειδή
Είμαι δίκαιος άνθρωπος και δεν μου αρέσει η αδικία. Πρόσεξε, πρόσεξε. Δεν μου αρέσει η αδικία. Θυμάμαι πολύ καλά το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και δεν χρειάζεται να τα γράψω κάτω. Γιατί τα θυμάμαι λες κοιτάζεις εχθές, σαν σήμερα δηλαδή. Ο George Bush, ο πάτερ, ο τελευταίος, 2 με 3 φορές το χρόνο πήγαινε για γκολφ. Εντάξει. Και οι τηλεοράσεις τον παρουσίαζαν ότι πήγαινε να παίξει γκολφ και τον κατάκριναν. Τα λίμπερα στα μίδια. Μα αφού αυτοί οι ίδιοι τον εξέλεξαν. Ένα λεπτό. Ο σημερινός πρόεδρος, πόσες φορές έχει πάει να παίξει γκολφ και πόσα ταξίδια από τα δικά μου τα λεφτά, τα δικά σας τα λεφτά από τον ψηφοφόρο της Αμερικής χαλάει για ταξίδια αναψυχής. Και σας λέω, ένα 10% πήγε ο George Bush για να παίξει γκολφ και 150% έχει πάει ο σημερινός πρόεδρος να πάει να παίξει γκολφ. Κανένα κανάλι σήμερα δεν έχει το θράσος να παρουσιάσει και να πει κοιτάξτε παίζει γκολφ, παίζει γκολφ. Γιατί? Δεν είναι αδικία δηλαδή αυτό? Ή γιατί δεν λέμε για το φίλο του τον ισπανικής καταγωγής ή τον Λατίνο το λεγόμενο ο οποίος βγήκε congressman και πήγε στα νησιά που πάμε κάτω κρουαζιέρα πάτερ και εκβίασε κοριτσάκια 16 ετών και όλοι οι εφημερίδες στη Λατινική Αμερική παρουσιάζει το Αμερικανάκι βουλευτή, ο οποίος είναι βουλευτής σήμερα του Δημοκρατικού Κόμματος, μάλιστα κυρίες και κύριοι, και βιάζει 16χρονα κοριτσάκια, μα δεν τρέπεται και λιγάκι. Καλά, για δεν βάζω εφημερίδες να τον παρουσιάσουν εδώ πέρα και να παρατηθεί από τη θέση του σαν βουλευτής. Αυτοί θέλουν κρεμάλα. Ναι, μα γιατί τα λένε τα μέσα μαζικής ενημερώσεως εδώ στην Αμερική. Και θα μου πεις που τα άμαθες. Καλά στραβή είμαι δηλαδή, να μην τα πούμε στον άλλο. Εγώ τα λέω στον άλλο πώς έχουν τα πράγματα. Γιατί ρε φίλε, εάν το έκανες αυτό στις ΗΠΑ, θα πήγαινε 40 χρόνια φυλακή. Έτσι δεν είναι πάτερ? Ασφαλώς. Λέω καλά ή δεν λέω καλά? Ασφαλώς. Έτσι πας βιάζεις και ένα κοριτσάκι 16 χρονών, ρε. Και όχι ένα, πολλά από αυτά. Πας για διακοπές, σε πληρώνουν εδώ πέρα, τέλος πάντων. Πληρώνουμε εμείς τα έξοδα σου να πας βακέσιο στο Προγκρέσο. Τα πηδήματά τους. Yes. Για να πάει να ξεσχίζεις τα κοριτσάκια 16 χρονών και τα βιάζεις και να γράφουν οι λατινικές εφημερίδες και να σε παρουσιάζουν σαν τον Σατανά και σαν τον Δράκουλα των Καρπαθίων και εδώ στην Αμερική να μην ξέρει κανένας τίποτα από τον αμερικανικό λαό. Κάλλιοι αυτοί που σε ψηφίσαν. Αλλά υπάρχουν και μερικά μέσα που τα βγάζουν στη φορά. Φοβερό, φοβερό αγαπητέ Πάτρο. Ερχόμαστε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Φοβερό. Στο τελευταίο μου ταξίδι πέρσι στην πατρίδα, ένας ο οποίος είχε ομόλογα τα οποία τα είδα, τα πιάσα στα χέρια μου. Πάτερς. Τράπεζα Ανατολής. Α, της Ανατολής, άστο της Ανατολής. Εμείς μιλάμε για τα ομόλογα. Θα μου πείσεις για το Σόρας. Επειδή ο Σόρας, ένα λεπτό πάτερ, ένα λεπτό, ναι. Μην τρέχεις. Διότι θα λάβουμε τηλέφωνα. Και θα λάβουμε και τηλέφωνα τα οποία είναι σοβαρά. Και δεν θα ήθελα η σημερινή εκπομπή μας πριν ο χρόνος να ανοιχτούμε με το Σόρας. Να όχι. Τα αφήσουμε, αλλά θα ήθελα να κάνουμε το εξής. Μόνο για την Τράπεζα της Ανατολής θέλω να πω δύο λόγια. Η Τράπεζα της Ανατολής, τα ομόλογα αυτά δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι την τάξη, αλλά αυτά φαίνεται να είναι κανονικά. Δεν έχουν καμία αξία. Αλλά τα 600 δις όμως από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ο Σόρας θα πάει φυλακή μαζί με το Λαμπράκι. Στο εγγυούμε αυτό, την περασμένη εβδομάδα έβαλα από το Φέντερο τα χαρτιά, τα έγγραφα, καταζητείται ο δικηγόρος ο οποίος έφτιαξε τα ομόλογα αυτά του Σόρας και τώρα στο διαδίκτυο αυτές βγήκαν κι άλλα άπλητα του Σόρας τα οποία θα τα έχουμε στην εκπομπή την Πέμπτη. Είναι που θα πέσει ο κόσμος από τα σύννεφα δηλαδή αυτά τα οποία έχουν παρουσιάσει. Δεν μιλάμε όμως πάτερ για τα ομόλογα, δεν μιλάμε για τα ομόλογα του Σόρας της Ανατολής. Αυτά μπορούν να έχουν κάποια αξία. Δεν ξέρουν ποια είναι η αξία τους. Θα σου πω ποια είναι η αξία τους. Για πες μας. Αυτά τα έχουν ελέγξει μεγάλοι επιστήμονες και καθηγητές οι οποίοι με, ένα λεπτό, είναι οι με δήμονες. Τους ίδιους καθηγητές που μίλησε ως ώρας, με τους ίδιους μιλάω και εγώ, για να ξέρεις. Λοιπόν, για το ζήτημα της Ανατολής.
ευρισκόμενος στην Ελλάδα, παρεκάλεσαν τον δικαιούχον, εάν είναι δυνατόν, για να βοηθηθεί ο ελληνικός λαός, ο πτωχεύσας, διαμέσου της Αρχιεπισκοπής και των Μητροπόλεων. Επήγαμε στον Αρχιεπίσκοπο, ο οποίος μας καλοδέχτηκε και του παρουσιάζει... Με το σώρα. Και του παρουσιάζει... Είναι ψεύτικα τα ομόλογα. Τις τραπέζες της Ανατολής. Α, της Ανατολής. Ποια είναι okay. η τράπεζα της Ανατολής. Με έδρα το Κάιρο, η οποία τράπεζα συναλλαζόταν μόνο με γαλλικά χρυσά φράγκα. Mm-hmm. Τα γαλλικά χρυσά φράγκα αργότερα την τράπεζα αυτή την αγόρασε η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Αυτά υπάρχουν μέσα στην Τράπεζα της Ελλάδος. Έχει γίνει δικαστήριο και το δικαστήριο απεφάνθηκε ότι είναι κανονικά και βρίσκονται στην Τράπεζα της Ελλάδος. Λέμε στον Αρχιεπίσκοπο ότι αυτά είναι, και ποια είναι η δια, την εκκλησία, δια την Εκκλησία της Ελλάδος να τα δώσει στις Μητροπόλεις και οι Μητροπόλεις και στις... ποια είναι η αξία τους. Η αξία τους είναι τεράστια, είναι μεγάλη. Πόσο είναι δηλαδή. Χρυσάφι, δεν ξέρω. Πόσο είναι, 100.000, 200.000. Μόνο πολλά περισσότερα. Μιλάμε για δις. Για πόσα δις μπορεί να είναι, παραδείγματος χάρη. Θα σου πω, άκουσε με. Άνευ διακοπής. Πήγαμε στον Αρχιεπίσκοπο, τα παραδώσαμε. Λέει, θα το κοιτάξω με τον οικονομολόγο μου. Και του λέει ο δικαιούχος ότι εσύ είσαι ο πρόεδρος της τραπέζης. Και επεμβαίνω εγώ και λέγω, συγγνώμη, προεδρεύων εκάστης συνελεύσεως της Εθνικής είναι ο Μητροπολίτης Ιωαννίνων, σύμφωνα με το καταστατικό της Εθνικής, όπου ο ιδρυτής αυτής ήταν υπηρώτης, και ο εκάστοτε Μητροπολίτης Ιωαννίνων προεδρεύει σε όλες τις συνεδριάσεις. Mm-hmm. Ελάτε, λέει, την άλλη Τρίτη να σας πω, λέει, περί τίνος πρόκειται. Πήγαμε ξανά την άλλη την Τρίτη. Με το Σώρα μαζί. Και με δικηγόρο. Και λέει, δεν ξέρω αν είναι μαζί σωστά, με το Σώρα λέει, παρόν. Την πρώτη φορά. Ναι. Τη δεύτερη φορά ο Σώρας δεν ήταν μαζί. Ναι. Ήταν ο δικηγόρος και λέγει την τρίτη φορά που πήγαμε, λέει, δεν είναι σωστά. Και ο δικηγόρος στέλνει γράμμα σε όλους τους Μητροπολίτες, στην Ιερά Σύνοδο κλπ. Το τι ακριβώς συνέβη. Και απαντάει τώρα επισήμως η Εκκλησία διαμέσου της Ιεράς Συνόδου ότι ναι μεν είναι σωστά, αλλά δεν μπορούμε να τα παραλάβουμε διότι δεν έχουμε 2,5 δις για να πληρώσουμε τους φόρους. Είναι σωστά, αλλά δεν μπορούμε να τα πάρουμε διότι δεν έχουμε χρήματα να πληρώσουμε τη φορολογία. Καλά, αυτό είναι κάπως παράξενο, διότι εάν πραγματικά για να πληρώσουν φορολογία το δικαστήριο 2,5 δις, πατέρα, ήταν από το 2,5 δις, οπωσδήποτε πόσο ήταν, 100 δις, 50 δις. Περισσότερο. Πόσο, 600 δις. Δεν ξέρω. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι άνθρωποι και το όλο το boom το οποίο παρουσιάσανε στο Κρήτα TV, στο Κόντρα, στο Alter, στο Extra, στον Αντένα και τους, όλα τα κάνει, τους πετάξαν έξω και τους πήραν ότι πραγματικά πρόκειται περί απάτης, είναι ότι παρουσιάσαν κάποια άλλα ομόλογα. Αυτά τα ομόλογα τα παρουσιάσαμε την περασμένη εβδομάδα και να πάτε στο YouTube να δείτε ακριβώς τι παρουσιάσαμε εδώ στο κανάλι μας. Ομόλογα, Πάτερ, είσαι εδώ στο στούντιο. Το Σαββάτο πήγαινε στη γειτονιά μου, το free market, ξέρεις που είναι. Ένας που λέει γραμματόσημα, παλιά, κάτι κόρια και έχει κάποια ομόλογα. Αλλά αυτά είναι πιο καλύτερα από του Σώρας. Αυτά έχει και σφραγίδα χρυσή επάνω. Είναι ψεύτικα. 50 σέντζια. Ο Σώρας ισχυριζόταν μαζί με την ομάδα του, που η ομάδα τελικά από τους 11 ή 7 φύγανε από το Σώρας και έχουν μείνει μονάχα 3 άτομα. Δεν υπάρχει κανένας καθηγητής πλέον μέσα, εκτός από τον έναν. Όλοι οι άλλοι καθηγητές ήρθαν σε επαφή. Και όλοι υπογράφουν κάτω ότι ο Σώρας έχει ψεύτικα ομόλογα.
ο Σόρος, αυτά που παρουσίασε στο κανάλι 9 στην Ελλάδα, τα έχουμε στα χέρια μας. Ο Σόρος, με τους αριθμούς των ομολόγων και με τους αριθμούς που παρουσιάσαμε, φτιαχτήκαν αυτά τα ομόλογα από έναν δικηγόρο ο οποίος καταζητείται από τις αμερικανικές αρχές. FBI, αστυνομία, σερίφιδες, τον κυνηγάνε όλοι εδώ στην Αμερική και ύτερ προς την Ευρώπη αυτή η οποία υπόγραψε ως μάρτυρας, η οποία τόσκασε από την Αμερική. Και καταζητούνται. Μόλις τους πιάσουν, αυτούς θα πάνε φυλακή, γιατί αυτός ο ίδιος ο δικηγόρος, Πάτερ, δεν είναι ότι έκανε τους ώρα στα ομόλογα μόνο. Έχει κάνει και άλλες κομπίνες. Έχουμε και άλλο να βγάλουμε αυτή τη εβδομάδα στον αέρα. Ποιος είναι αυτός? Άμα με ακούει ο Γιώργος, Γιώργος σε παρακαλώ, έμπα στο Skype. Εάν με ακούει αυτή τη στιγμή ο Γιώργος από τη Βοστόνια, θα πει αυτός που τα κυνηγά. Είμαι στο δικαστήριο αυτός και τα ξέρει όλα. Λοιπόν, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι το εξής, ότι ο Σόρας έχει φανεί μέχρι στιγμής, και μιλάμε για τα ομόλογα των ΗΠΑ, αυτά που λέμε ότι έχουν 600 δις ρευστό χρήμα, είναι μία περιπέτεια και μία πάτη εκ μέρους του Λαμπράκη, του Ντόκτρου Λαμπράκη και του Σόρα. Και μαζί και αυτοί οι άλλοι δύο οι οποίοι πλαισιώνονται γύρω από αυτή την υπόθεση. Γιατί οι υπόλοιποι έχουν εξαφανιστεί, έχουν φύγει από την ομάδα του Σόρας και από την οργάνωση η οποία δημιουργήθηκε στην Ελλάδα, η λεγόμενη END. Ποια είναι αυτή? END. Η οργάνωση. Κουβεντιάζεις για μεγάλη απάτη. Ο Σόρας, έχουμε βρει ότι ο Σόρας μαζί με την ομάδα των τριών ή τεσσάρων θέλουν να πάρουν τα κανονικά ομόλογα της Ελλάδος, της Ελληνικής Τράπεζας, των Ελλήνων. Ας μην έχουν καμία αξία. Αλλά αυτά τα ομόλογα της Ελλάδος, άμα τα πάρει ο Σόρας και δώσει τα ψεύτικα ομόλογα του Fleetback και τα από τις ΗΠΑ, αγαπητοί φίλοι, και γι' αυτό και η κυβέρνηση δεν τον δέχεται και η τράπεζα δεν τον δέχεται. Κανένας δεν τον δέχεται. Τον πήραν χαμπάρι και στην Κύπρο τώρα. Κάνουν προπαγάνδα και κάτω τώρα. Τι έχουν πάρει χαμπάρι? Ότι αυτά που λέω εγώ στον αέρα έχουν βγει αλήθεια. Με αριθμούς ξακριβώνουν οι άνθρωποι τώρα. Αλλά έχει όμως το θράσος ο Σόρας και τον προκαλούμε να βγει στον αέρα, να έρθει και να πάνει να κάνει αλλαγή του ομόλογου? Μόλις πάει στην τράπεζα, τα λαμπάκια όλα θα ανάψουνε. Θα τον πάνε μέσα με χειροπέδες, Πάτερ. Ή στην Ελλάδα είναι, ή στην Ιταλία είναι, ή στην Αυστραλία είναι, στον Καναδά είναι, ή στην Αμερική είναι. Θα πάνε και μαζί και ο Λαμπράκης και όλη η ομάδα του με χειροπέδες μέσα. Αλλά παρουσιάζουν. Και τι έγινε που παρουσιάζεις δηλαδή? Και εγώ έχω ομόλογα. Έχω και εγώ ένα ομόλογα τρίλιον στον τόλος. Τα πήρα 50 σέντς, αγαπητοί φίλοι, από το Flea Market. Και τι έγινε δηλαδή? Θα σε πιάσω εδώ τον παππού ή τώρα σου πω, ξέρεις κάτι, δώσουμε 150.000. Πρέπει να σε έναν εδώ. Θα τον ξέρεις πολύ καλά, τον ξέρεις αυτόν τον Ομογενή από τη Φλόριδα. 3 εκατομμυριούχος ο άνθρωπος. Τον έπιασε στη Φλόριδα ο Λαμπράκης, ο Ντότο Λαμπράκης, να του πουλήσει ψεύτικα ομόλογα. Με αξία σε 150 δις, πόσα, εκατομμύρια. Να του τα πάρετε αυτό το άνθρωπο. Και μόλις πήρε χαμπάρι ο δικηγόρος του ανθρώπου, με ψεύτικες υπογραφές, είναι άλλες υποθέσεις αυτές. Έχουμε και άλλα δηλαδή. Έχουμε τον Γιώργο. Γιώργο, ακούς τον Γιώργο? Γιώργο, με ακούς? Καλησπέρα, Άγγελε. Καλησπέρα. Γιώργο, σε παρακαλώ, για μήνα στον Πάτερ εδώ πέρα που σε ακούει. Καλησπέρα, Πάτερ, το σεβάσμα ήταν, Πάτερ. Καλησπέρα, παιδί μου. Άγγελε, επειδή ο Πάτερ αναφέρθηκε μόνο στις μετοχές, όχι ομόλογα, μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής, κατά τη γνώμη μου δεν θα ήταν σωστό αυτή τη στιγμή να αναφέραμε τα πλαστά ομόλογα του Σόρα. Εγώ για αυτά μιλάω. Ασχέτως αν ο Σόρας είναι μπλεγμένος και με την υπόθεση της Τράπεζας της Ανατολής. Στην υπόθεση της Τράπεζας της Ανατολής υποστηρίζουμε τις θέσεις του Σόρα, γιατί και εμείς θέλουμε να έχουμε κάποια αξία αυτές οι μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. Αλλά δεν πιστεύουμε η αξία τους θα είναι αυτή που εκτιμήθηκε από τους Ελληνοαμερικανούς επιστήμονες, η οποία εκτίμηση πάει στα 3 εκατομμύρια. Αλλά με την ευκαιρία θα ήθελα να εξηγήσω περί τίνος πρόκειται σχετικά με αυτές τις αποτιμήσεις, ας τις πούμε. Αν θέλετε να το εξηγήσω αυτό. Ναι, εξήγησε το. Όπως είπε ο Πάτερ, η Τράπεζα της Ανατολής ήταν μια τράπεζα στις αρχές του 20ου αιώνα που δραστηριοποιούνταν και στο Κάιρο και στην Αλεξάνδρεια και στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη. Όπως γνωρίζουμε όλοι, εκεί υπήρχε τεράστιες ελληνικές κοινότητες.
Λοιπόν, υπάρχει ένα feedback, Άγγελε, αυτή. Λοιπόν, η τράπεζα αυτή πιο πολύ χρηματοδοτούσε τις σιδηροδρομικές γραμμές που χτίζαν πιο πολύ οι Γερμανοί στη Μικρά Ασία. Η τράπεζα αυτή άνοικε η μισή σε γερμανική τράπεζα, τράπεζα Deutsch κάπως έτσι λεγότανε, και την εθνική. Το μετοχικό κεφάλαιο της τράπεζας της Ανατολής, και αυτή είναι η βάση της αποτίμησης που έγινε, ήταν 20.000 φράγκα χρυσά. Και... τώρα, 20.000 φράγκα χρυσά, πόσα δολάρια είναι? Κοίτα, πρέπει να κοιτάξουμε το 1904, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε το φύρο της εφημερίδας της κυβερνήσεως. Όταν αναπτύξουμε το θέμα αυτό μπορώ να σου το στείλω, να σου δείξω ακόμα και το φύλλο της εφημερίδας κυβερνήσεως έχουμε, όταν ιδρύθηκε αυτή η τράπεζα. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής, με τους μετόχους της τράπεζας αυτής, τους μετόχους που ζουν ακόμα σήμερα, δηλαδή που έχουν τις μετοχές σήμερα, πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Οι μετοχές αυτές πωλούνται στο eBay αυτή τη στιγμή για 300 δολάρια. Αλλά υπάρχουν... αυτές οι μετοχές είναι η Τράπεζα της Ανατολής. Τράπεζα Ανατολής, ναι. Για 300 δολάρια. Το είχαμε αναπτύξει το θέμα πριν 2 εβδομάδες και είχα σκεφτεί εγώ να αγοράσω μερικές, δεν τις αγόρασα ακόμα, και στην χειρότερη περίπτωση είπα τις κουρνιζόνω στο κάτω-κάτω, άμα δεν είναι άχρηστες. Ναι. Λοιπόν, κάνει ωραία κουρνίζα. Λοιπόν, υπάρχουν δικαστήρια αυτή τη στιγμή και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Το θέμα της Ευρώπης, συγκεκριμένα στη Γαλλία, είναι το εξής. Όπως είχα πει, η τράπεζα αυτή, το μετοχικό της κεφάλαιο ήταν 20.000 φράγκα χρυσά, γαλλικά πάντα. Όταν εκδίδεις ένα χαρτονόμισμα ή νόμισμα, Άγγελε, οποιοδήποτε κράτος να είσαι, ποιος το εγγυάται το νόμισμα αυτό? Η κεντρική τράπεζα του κράτους στο οποίο ανήκει το νόμισμα. Έτσι, ναι. Στην περίπτωση της Γαλλίας, τα χρυσά φράγκα, τα φράγκα χρυσά, τα εγγυάται η Τράπεζα της Γαλλίας. Και η υπόθεση δικαστική αυτή τη στιγμή είναι εναντίον της Τράπεζας της Γαλλίας, για να, ας πούμε, γιατί αυτή τα έχει εγγυήσει. Υπάρχει μια δεύτερη υπόθεση στην Ελλάδα, στα δικαστήρια της Ελλάδος, γιατί και με την τράπεζα της, με την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, την Εθνική Τράπεζα, τη δεκαετία του 30. Αλλά επειδή υπήρχαν λαμογές τότε, όπως και υπάρχουν σήμερα στην Ελλάδα, πάντα υπάρχουν λαμογές στην Ελλάδα, κάτι περίεργα γίνανε και η συγχώνευση δεν ολοκληρώθηκε. Το οποίο σημαίνει τι? Ότι υπάρχουν κάτι εκκρεμότητες αυτή τη στιγμή και μπορεί αυτές οι μετοχές να έχουν κάποια αξία. Τώρα, γιατί κάποιοι εκτίμησαν την αξία αυτή στα 3 εκατομμύρια, γιατί όντως 3 εκατομμύρια εκτιμάται. Γιατί αυτοί που τραβάνε την Εθνική Τράπεζα στα δικαστήρια στην Ελλάδα και την Τράπεζα της Γαλλίας στη Γαλλία ισχυρίζονται ότι οι τράπεζες αυτές ανήκουν στην οικογένεια Rothschild. Και μάλιστα ακριβώς, κατά πάθος κάνουν μήνυση την οικογένεια Rothschild. Και λένε η Εθνική Τράπεζα μπορεί να αξίζει 5 δις αυτή τη στιγμή, η αξία της δηλαδή στο χρηματιστήριο. Αλλά επειδή η Εθνική Τράπεζα ανήκει στην οικογένεια Rothschild και οι Rothschild έχουν 3 εκατομμύρια, υποθέτουμε τώρα, άραγε εμείς θα πάρουμε τα 3 εκατομμύρια από την οικογένεια Rothschild. Τώρα, υπάρχει κάποιος νόμος, εδώ στην Αμερική λέγεται piercing the corporate veil. Δηλαδή, εσύ, Άγγελε, έχει μια επιχείρηση, έναν τηλεοπτικό σταθμό, είναι εταιρεία. Εάν κάποιος έρθει στο σταθμό σου και έξω στην πόρτα γλιστρήσει, επειδή εκεί πέρα το έχεις βρέξει εσύ, υπότιζες τα λουλούδια και πέσει και σπάσει κόκαλο, δεν μπορεί να κάνει εσένα μήνυση, Άγγελε, ή τον Σωτήρη. Θα κάνει μήνυση στην εταιρεία, τον σταθμό. Ακριβώς, την εταιρεία. Εσύ είσαι προστατευόμενος. Σε προστατεύει εσένα ο νόμος. Η εταιρεία όμως, άμα δεν έχει περιουσιακά στοιχεία, δεν θα πάρει τίποτα εκείνος. Δεν μπορεί εκείνος όμως να κυνηγήσει τα δικά σου περιουσιακά στοιχεία, σαν άτομο. Ναι. Λοιπόν, το ίδιο ή και σε άλλα κράτη, τα πολιτισμένα κράτη. Γιώργη, μπορώ να σε διακόψω.
Ναι, να ολοκληρώσω, πάτερ, κρατάτε τη σκέψη αν μπορείτε, να ολοκληρώσω μισό λεπτό θα κάνω. Ναι. Έτσι πιστεύω εγώ, η οικογένεια Ροχάλ προστατεύεται από κάτι τέτοιες περιπτώσεις βάσει τους νόμους. Αυτό ήθελα να πω. Για πέστε, πάτερ. Ήκουσα προημερών από έναν μεγάλον επιστήμονα της Αμερικής ότι το τρίτο καλύτερο ομόλογο στον κόσμο σήμερα, το τρίτον, είναι του 1943 της Ελλάδος. Το έχεις υπόψη σου αυτό? Και μετά το πέμπτο, το πέμπτο είναι της Κίνας. Πάντερ, με όλο το σεβασμό, το 1943 η Ελλάδα βρισκόταν υποκατοχή. Δεν έκδιδε ομόλογα, πάτερ, το 1943. Το ξέρω που ήταν υποκατοχή. Δεν έκδιδε όμως ομόλογα η Ελλάδα το 1943. Έτσι ήκουσα και έμεινα έκπληκτος, ναι. Γι' αυτό και σε ρωτώ. Ο Γιώργος τα ξέρει πολύ καλά αυτά. Μα γι' αυτό και τον ρωτώ. Όχι, πάτε, δεν ισχύουν πράγματα. Δεν ισχύουν για πράγματα. Υπάρχουν ένα πράγμα να εξηγήσουμε και τα οποία θα αποκαλύψουμε, Άγγελε. Θα κάνεις μεγάλες αποκαλύψεις σχετικά με τον Σόρα στις 5 στην εκπομπή. Ναι. Ήταν η επίθεση που εξαπέλυσε αργά χθες το βράδυ, πρωινές ώρες Ελλάδος, εναντίον τον Σόρα, τον Λαμπράκη και Σία. Αυτή πηγαίνουν τώρα στα ραδιόφωνα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα μικρής εμβέλειας ραδιοφωνικούς σταθμούς, γιατί κανένας μεγάλος δεν τους παίρνει στα σοβαρά, αλλά εν πάση περιπτώσει η πρόθεσή τους είναι αυτό που με ενοχλεί και ισχυρίζονται ότι έχουν 3 εκατομμύρια σε αμερικανικά λόγο ομόλογα εγγυημένα από το αμερικανικό δημόσιο. Σήμερα τους ξεσκέπασα όσον αφορά TST, αυτά τα χαρτιά που έχουν, είναι κάτι που είχαμε δείξει στην εκπομπή αυτή πριν περίπου 10-15 μέρες. Ναι. Αλλά βεβαίως την Πέμπτη αυτή θα αποκαλύψουμε, θα ξεσκεπάσουμε και την διεθνή σπήρα με την οποία εμπλέκεται ο Σόρας σχετικά με ομόλογα, άκουσον πάτερ, του 1934 δίθεν αμερικάνικα, Federal Reserve. Θα τα ξεσκεπάσουμε όλα αυτά, πάτερ. Θα ήθελα πάρα πολύ να παρευρεθείτε εκεί να παρακολουθήσετε ακριβώς TST Σόρας και να καταλάβει και ο κόσμος. Σόρας της Σόρας. Ναι, θα επαναλάβουμε δηλαδή κάποια αυτά που είπαμε πριν 2 εβδομάδες σχετικά με τα αμερικάνικα χρεόγραφα που έχουν στα χέρια τους, τα οποία είναι άχρηστα. Θα ξεσκεπάσουμε κάποια άλλα πράγματα επίσης, αλλά αυτοί οι άνθρωποι, κατά τη γνώμη μου, θέλουν να εξαπατήσουν τον ελληνικό λαό. Θα εξηγήσουμε γιατί. Τώρα, στο θέμα της μετοχής της Ανατολής είναι κάπως διαφορετικό. Κατά σύμπτωση ή όχι, εμπλέκεται ο Σόρας πάλι. Τώρα, ο Σόρας είναι αυτό. Πριν 2 χρόνια, στην εκπομπή του Μάκη Τριανταφυλλόπουλου, έφερε στο φως την αμετοχή της Τράπεζας Ανατολής. Δήθεν βρήκε καμιά 50 τεμάχια στο σεντούκι της γιαγιάς του. Αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορείς να πιστεύεις όλα που λέει ο κύριος αυτός, αλλά επειδή έχω επαφές με κάποιους πολύ πιο σοβαρούς από τον Σόρα, π.χ. Καριώτη και κάποιους άλλους από την Ελλάδα, και επειδή είμαι πεπισμένος ότι υπάρχει κάποια αξία σε αυτές τις μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής, υποστηρίζω τη θέση ότι αυτή η μετοχή της Τράπεζας Ανατολής έχει κάποια αξία. Δεν πιστεύω να είναι η αξία που αποτιμήθηκε από τους Ελληνοαμερικανούς επιστήμονες, αλλά πιστεύω θα έχει κάποια αξία. Αυτά ήθελα να πω, Άγγελε. Ναι, τώρα, ναι. Αν γίνει να προσθέσω κάτι, ακουμπήσατε ένα θέμα του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Ναι. Πάτερ, πάλι με όλο το σεβασμό, παρακαλώ, δώσατε πολλή αξία στον Αθεόφιλο. Λοιπόν, ο Αθεόφιλος είναι ένα πιόνιο της οικογένειας Μητσοτάκη. Ακριβώς. Αυτή η οικογένεια τον έβαλε στη θέση αυτή. Αυτός είναι μία μαριονέτα και τίποτε παραπάνω. Κρίμα δηλαδή που υπάρχει μαριονέτα στο θρόνο του Πατριαρχείου, ο Ιεροσολύμων, και υπάρχουν και κάτι άλλοι παράγοντες εξ Αμερικής, Ελληνοαμερικανοί επιχειρηματίες, οι οποίοι συνεργάστηκαν με την οικογένεια Μητσοτάκη να διώξουν τον αληθινό πάτερ, τον κανονικό πάτερ, και να βάλουν αυτόν τον Αθεόφιλο. Λυπάμαι, πάντως ο Αθεόφιλος είναι μία μαριονέτα και τίποτε παραπάνω. Μάλιστα. Αυτά ήθελα να πω, Άγγελε.
Ωραία, πάτε... Σε αυτό οφείλεται και αγαπητέ Γεώργη, έχεις απόλυτα δίκιο, διότι εγώ τον είδα εκ του σύνεγγης, ομίλησα μαζί του και αντελήφθη την μη κανονική αξία που του ανήκει, που του δίδεται μάλλον, που του δίδουν. Έχουμε γράμμα εδώ πέρα αναχείρας πως μέλη της αγιοταφικής αδελφότητος τον κατακρίνουν, τον επικρίνουν και τον παρακαλούν να κατέβει κάτω και παρακαλούν όλους τους αγιοφύτες αδελφούς. Το έχω εδώ. Ναι, διάβασε το, Άγγελε. Είναι να τον αποκηρύξουν. Έχουμε πολλά τέτοια γράμματα. Είναι πολλά και αυτό εδώ πέρα πάει... Διάβασε ένα, είναι μικρό. Δεν είναι και μικρό, όχι, είναι μικρό. Αλλά θα ήθελα να πούμε εδώ πέρα το εξής, ότι είναι από ένα μοναχό ο Σοφρόνιος. Ναι. Αγιοταφίτης. Ο οποίος ήταν του Παναγίου Τάφου. Ναι, φύλακος. Και αυτός ήταν φύλακας του Αγίου Τάφου και μάλιστα αναφέρει για τους Άραβες, για τους Ρώσους, για όλους τους Ορθόδοξους, οι οποίοι έχουν ξεσηκωθεί εναντίον του σημερινού Πατριάρχη Θεόφιλου και ζητάνε να επιστρέψει ο κανονικός Πατριάρχης Ειρηναίος στο θρόνο του. Και πάρα πολλοί κόσμος και από την Ελλάδα και τα πάντα. Αλλά δυστυχώς και το Πατριαρχείο Κωνσταντινοπόλεως, ο οποίος μπορεί ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος να θέλει και να έχει δει την αδικία, γιατί και αυτός Πατριάρχης είναι, να μην μπορεί να κάνει τίποτα, μόνο και μόνο, όπως είπε και ο Πάτερ προηγουμένως, δεν έγινε καμιά καθαίρεση, ούτε καθαιρέθη, ούτε τον ξύρισε τον άνθρωπο. Απλούστατα σταματήσανε να ευλογημένουν το όνομά του στις λειτουργίες. Στα μοναστήρια, στις εκκλησίες, στην Ελλάδα. Αυτή ήταν η απόφαση στη Συνόδου. Yeah. Αλλά ο Αθεόφιλος με την παρέα του τον καθήρισε. Τον καθαίρεσε. Με ποιο δικαίωμα όμως? Με το δικαίωμα ότι αυτός είναι ο αρχηγός εκεί. Ναι. Είναι τόσα πολλά βρώμικα επιχειρήματα που λυπάμαι πάρα πολύ να τα εκθέσω. Και όποιος τα εκθέτει βρίσκει και τον πελιά του, διότι ένας ο οποίος λέγει την αλήθεια δεν είναι εντάξει. Εσύ δεν φοβάσαι, Πάτρος. Είσαι από παλιά. Δεν θυμάσαι εδώ να τραβήξει. Εσύ είσαι ένας ιερέας ο οποίος είσαι παραστάτης. Δεν είμαι παραστάτης. Δηλαδή δεν σε είμαι διαφέρει. Υπερπίστος και πατρίδος. Μα έτσι, είμαι ελληνόψυχος. Και εγώ παραστάτης είμαι. Υπερπίστος και πατρίδος. Δηλαδή είμαι ελληνόψυχος. Μας αρέσει η αλήθεια, μας αρέσει το δίκαιο, μας αρέσει, ας πούμε, η Ελλάδα και η γνησιότητα της Ελλάδας. Να έχεις υπόψη το εξής. Όταν με κατέκριναν μερικοί, τους είπα το εξής. Δεν εφοβήθηκα στον πόλεμο ούτε τις γερμανικές ούτε τις ιταλικές σφαίρες. Και θα φοβηθώ τις χάρτινες σφαίρες μερικών. Ναι. Ναι. Ας ρίξουν όσο θέλουν. Δεν με πιάνει τίποτα. Δεν σε πιάνει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Άγγελε. Ναι. Άγγελε. Ναι, Γιώργο. Να κάνω και μια παρέμβαση σχετικά με το θέμα Kissinger που αναπτύξαμε νωρίτερα. Ναι. Συμφωνώ απολύτως με τον Άγγελο ότι αυτό είναι μια προπαγάνδα των κομμουνιστών, των Τούρκων κτλ. Εάν βρει κανένας καμία κασέτα να τα λέει αυτά ο Kissinger, ευχαρίστω να τη δημοσιεύσει. Ναι, εγώ το έχω πει. Γιατί αυτό δεν λέχθηκε ποτέ από τον Kissinger. Λοιπόν, και το άλλο είναι, πολλοί γνωρίζουμε, κυκλοφορεί κάτι άλλο παρόμοιο. Ότι ο Rockefeller και συγκεκριμένα η τράπεζα Chase Manhattan πρόσφερε τον Ανδρέα Παπανδρέου 100 εκατομμύρια δολάρια ναι, να ιδρύσει το Πασό και τα λοιπά. Το έχετε ακούσει αυτό? Ναι, ναι. Και τα 100 εκατομμύρια ο πήρε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ναι. Ναι, ψέματα. Η σύμβαση με... Όχι, αυτό το έχουμε ακούσει, φίλτατε και αγαπητέ Γεώργιε. Ναι. Ψέματα. Όταν βρούμε την ευκαιρία, Άγγελε, θα δείξουμε το γράμμα αυτό. Εντάξει, θα σημειώσουμε, θα προσέξουμε τα ορθογραφικά λάθη που είναι μέσα στο γράμμα αυτό, τα οποία ούτε ένα παιδάκι Δευτέρας Δημοτικού δεν θα έκανε, στα αγγλικά είναι το γράμμα, και θα δούμε και την υπογραφή του Ανδρέα Παπανδρέου από κάτω, αγγλικό το γράμμα, ελληνική υπογραφή βεβαίως, και θα τις συγκρίνουμε την... Κοίταξε, εγώ δεν δίνω, Γιώργο, επειδή στο ανακοίνωσα αυτό ότι... Δεν σε ακούω. Ακούω, Άγγελε. Ναι, τι κάτι είπες και δεν ξέρω, κόπηκε η φωνή σου. Όχι, απλώς είπα, θα το ξεσκεπάσουμε γι' αυτό, γιατί αυτό είναι ένα άλλο ψέμα
το οποίο πάνε να δημιουργήσουν δηλαδή ένα διχασμό μεταξύ, ας πούμε, δηλαδή μια, να δημιουργήσουν αποστάσεις μεταξύ Αμερικής και Ελλάδος. Κοίταξε, είναι εγώ το έχω πει από χρόνια. Από χρόνια το έχω τονίσει αυτό, ότι ρε παιδιά, μην αφήνετε αυτούς τους ανθρώπους. Εντάξει, σεβόμεθα το πιστεύω τους. Δεν με ενδιαφέρει, ρε παιδιά, άμα κάποιος είναι αθανός, είναι μουσουλμάνος, είναι Τούρκος, είναι Άραβας. Εγώ θέλω να υπάρχουν αυτά τα κράτη. Και με ξέρετε πολύ καλά ότι δεν είμαι ρατσιστής. Δηλαδή, μου αρέσει να πάω στο Μέξικο να ακούσω μεξικάνικη μουσική, μου αρέσει να πάω στην Αργεντινή να ακούσω τα αργεντινέζικα, στη Βραζιλία τα βραζιλιάρικα, να πάω στην Ιταλία τα ιταλικά, να πάω στην Τουρκία να ακούσω τα τουρκικά, να πάω στην Αραβία να με τις belly dance και τα αραβικά. Έτσι δεν υπάρχει. Να πάω στην Τουρκία να δεις και τα ζεμπέκια και τα πάντα. Λοιπόν, υπόθεση το εξής. Κανέλια πάνω στο τραπέζι. Ναι, άλλο αυτό. Κάνω κάποιο. Λοιπόν, το εξής ότι εμείς, εγώ δεν είμαι εναντίον των φυλών να διαλύσουν οι φυλές στον πλανήτη. Είναι ωραίο πράγμα να υπάρχουν οι φυλές. Η κουλτούρα λεγόμενη. Εγώ είμαι υπέρ αυτής της κουλτούρας. Αυτή όμως είναι εναντίον της ελληνικής κουλτούρας. Όχι οι Τούρκοι, όχι οι αυτοί. Αυτοί που είναι μέσα στην Ελλάδα και οι οποίοι αυτοί είναι οι φταίχτες, οι οποίοι σας πείζουν με οποιοδήποτε τρόπο για 38 χρόνια, τώρα πόσο 36 χρόνια μετά τη δικτατορία, ότι η Αμερική φταίει για όλα. Η Αμερική το έκανε αυτό. Ο Κίσιγκερ το έκανε αυτό. Άγγελε. Ο Νίξον το έκανε αυτό. Άγγελε. Αυτός το έκανε. Ο Ρίγκερ το έκανε αυτό. Συγνώμη. Ο ένας το έκανε αυτό. Δηλαδή κάτω ρες παιδιά. Όλα η Αμερική σας φταίει. Για το όνομα του, η Αμερική δεν ασχολείται με την Άναδα πλέον. Άγγελε Φίλτοντα και αγαπητέ Άγγελε. Δημοσιογράφε, ναι. Θεωρείς τον Γιώργη Μπούς τον νεότερον ότι ήταν φιλέλληνας? Και ο πατέρας και ο γιος και τα δύο αδέρφια ήταν φιλέλληνες. Θα σου πω γιατί. Και γιατί ονόμασε, να πούμε, γιατί ονόμασε να πούμε το κρατήδιον της τα Σκόπια Μακεδονία. Ναι. Γιατί το, κοίταξε να σου πω κάτι, εγώ μίλησα και με τον Μηράκη τότε, απλούστατα το State Department, αλλά λάθος από το State, στη δεύτερη τετραετία του έγινε αυτό. Στη δεύτερη τετραετία του, στη δεύτερη αμέσως, τετραετία, αμέσως, μόλις γίνει μια εβδομάδα αργότερα, ναι, ήτανε, δεν ξέρω τι να σου πω, μια φορά δεν το πιστεύει όπως ο ίδιος αυτό πράγμα. Το State Department ήταν όλη υπόθεση. Δεν μπορεί, και δεν έπρεπε να το διαψεύσει. Κοίταξε, το διέψευσε, αλλά δεν το βάλανε στα νέα μετά. Το διέψευσε. Και ο αδερφός του και ο ίδιος και ο πατέρας. Ο πατέρας, ποιος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής Πάτερ, πήγαινε στην Ελλάδα κάθε καλοκαίρι. Και ακόμη πηγαίνει. Ο Μπούς. Ναι. Άρα για αγαπάει την Ελλάδα, ρε παιδιά. Βλέπει τα νησιά. Κάνει τα μπανάκια του. Ο γέροντας πηγαίνει γιατί είναι αδελφικός φίλος του. Του Λιάτσι. Βεβαίως, αλλά δεν έχει σημασία. Του Μητσοτάκη, ο οποίος ήταν φωτιάζει. Όχι, με το Μητσοτάκη δεν είναι τόσο πολύ, με το Λιάτσι ήταν. Τέλος πάντων, υπόθεση το εξής, ότι η οικογένεια Μπούς, συγκεκριμένα όλη η οικογένεια Μπούς, αγαπάει την Ελλάδα. Όταν είχαμε κυβερνήτη εδώ στη Φλόριδα τον αδερφό του George Bush, τον Τζεπ Μπούς, τον θυμάσαι. Ναι, ναι, ναι. Δεν θυμάσαι που πηγαίναμε στο State της Φλόριδας και κάναμε την έπραση σημαίας. Άνοιγε τις αγκάλες του και η μουσική και τα πάντα κατευθείαν. Όταν ήρθε ο Αμερικανός, ο Τσάρλι Κρις, και είναι και Έλληνας. Δεν πω μου το λέω στον αέρα. Μια φορά ήρθε και αυτός μου είπε άστα. Ήταν το με τον Τζεφ Μπούστερχο όταν. Όταν πρόεδρος αυτός κυβερνήσει εδώ δεν ήρθε ποτέ. Πόσες φορές τον καλέσαμε να έρθει στην παρέλαση. Δεν ήρθε ποτέ στην παρέλαση. Και ήταν και Έλληνο Αμερικανός. Και το λέω. Μια φορά με πήρε, τώρα θα σε βοηθήσω, του λέω. Εφόσον τότε που είναι στις δόξες σου, δεν ήρθε στο χωριό το τάπος που το τιμήσεις. Να πεις, ρε παιδιά, και εγώ Έλληνας, πώς σε ξέρουν όλοι τους Έλληνας. Πώς έχει ο Γκάσο Μπιλιράκης, ο Μάικο Μπιλιράκης. Κρύβει δηλαδή το όνομά του 10 μέτρα μακρύ Μπιλιράκης ότι είναι Έλληνας. Εδώ ο Μάικ Μπιλιράκης μίλα 25 χρόνια στο Κόκρασμεν για την Κύπρο και λέει ο πατέρας μου, η μάνα μου ήρθαν από την Κάλλη, μου ήρθαν από εκεί πέρα, εκεί είμαι υπερήφανος, είναι η οικογένειά μας. Δεν τα έλεγε ο Γκάσο. Δεν τα έλεγε. Τρεπόταν ο άνθρωπος να πεις είναι Έλληνας. Σωστό να λέγεται. Και γι' αυτό ξέρεις κάτι, γι' αυτό ακόμα και η οικογένεια Μπιλιράκης το ψηφίζουν τυφλά οι Αμερικάνοι. Γιατί οι ανθρώποι λένε την αλήθεια. Σου λέει, εφόσον αγαπάς τη μάνα που σε γέννησε, θα αγαπήσεις και αυτή τη χώρα. Όταν κρύβεσαι από τη μάνα που σε γέννησε, να μην το ξέρει όλος ποια είναι η μάνα σου. Μα, το ίδιο έγραψε και το New York Times για τον Κατσιμετίδη. Ναι, τι έγραψε. Άγγελε. Έλα, ναι Γιώργο. Έλα. Ο Μπιλιράκης πρόσφατα, για πες Πάλτερ. Συγχαρητήρια που σκέπτεται να πούμε και την πατρίδα όπου γεννήθηκε. Έτσι πάει πολύ. Ας είσαι περήφανος για την Ελλάδα. Άγγελε. Ναι, έλα. Ο Μπιλιράκης πριν λίγες μέρες, μάλιστα, μία
εβδομάδα δεν έχει περάσει. Άρχισε στο Κογκρέσο επιτροπή, ανεπίσημη, όχι δηλαδή επίσημη του Κογκρέσου, αλλά επιτροπή Ελληνοϊσραηλινών σχέσεων. Καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό αυτό. Αυτό μας ενδιαφέρει, πάρα πολύ καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό. Αυτό το έκανε εδώ, ούτε μία εβδομάδα δεν έχει. Σε κάποια φάση βρες τον Γκάς αν μπορείς να μας εξηγήσει μερικά πράγματα, γιατί αυτή τη στιγμή σε όλη την Ουάσιγκτον ο Μπιλιράκης εργάζεται πιο σκληρά από όλους στην υπόθεση Ελλάδος και Κύπρου. Αυτό είναι και πολύ καλό και, και ο πατέρας τους εργαζόταν πάρα πολύ αυτά τα χρόνια, αλλά και ο γιος ας πούμε κάνει τεράστια και κάνει πολύ καλή δουλειά. Και είμαι υπερήφανος που όλοι οι Έλληνες και δημοκρατικοί και ρεπουμπλικανοί ψήφισαν τον Γκάς τον Μπιλιράκη για κόγκρεσμεν, γιατί πραγματικά έχει προσφέρει μεγάλες υπηρεσίες και νομίζω με τη δική του σειρά έτριξε και τα δόντια των Τούρκων στην Κωνσταντινούπολη όταν πήγε με την Αμερικανική συνοδεία εκεί. Μας τα είπε ο ίδιος στην τηλεόραση. Μπράβο. Ναι, και αυτό και εμείς, υποστηρίξαμε το Ισραήλ, και εμείς υποστηρίξαμε το Ισραήλ σε αυτή την εκπομπή, αν θυμάσαι Άγγελε, ναι, όταν ακόμα δεν είχε φτάσει το Μαύρη Μάρμαρα. Αχα. Στις ακτές της Γάζας. Θυμάσαι τι έγινε το Μαύρη Μάρμαρα. Ναι, ναι, με τους Τούρκους πράκτορες της ΜΙΤ πάνω, που έκαναν επέμβαση Ισραηλινή κομμάντος και καθάρισαν καμιά δεκαριά Τούρκους. Μάλιστα. Και εμείς εδώ πέρα συγχαίρουμε τους Ισραηλινούς για αυτή την πράξη. Ωραία, γιατί λοιπόν. Πολύ καλά την πήγε να κάνει η Τουρκία. Γιώργο, πρέπει να σας αφήνω. Παιδιά. Θα τα πούμε αύριο κάποια στιγμή. Γεια χαρά. Κυρίες και κύριοι, την Πέμπτη θα έχουμε νέες εξελίξεις. Νέες εξελίξεις την Πέμπτη για το Σόρας και το Λαμπράκι και την οικογένεια δηλαδή όλη αυτή. Λοιπόν, Πάτερ, έχουμε μισό λεπτό για να κλείσουμε την εκπομπή, κάνα δύο λεπτάκια. Έχεις τίποτα έγγραφο να μου δώσεις? Αυτό πάει πού? Αυτό είναι certified. Από ποιον είναι αυτό εδώ πέρα, Member of Congress. Α, ωραίο. Διάβασα το. December 2004. Recognition Day, some father certificate of the special day, congressional recognition. Αυτό είναι γνήσιο. Βέβαια. Δεν είναι ψεύτικο. Πάτερ, αυτό είναι γνήσιο. Έχω χρυσό μετάλλιο. Να το βάλω στην τηλεόραση για να ξέρουν οι ακροατές μας όταν λέει γνήσιο. Διότι θα σου πω κάτι πρώτο κλείσουν την εκπομπή. Η πρόσκληση που πήρε ο Λαμπράκης και ο Σόρας να πάνε στο ΝΟΙΕ είχαν προσκλήσεις directions με ένα γράμμα πώς θα πάνε και στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά και το πάσα στην ελληνική τηλεόραση ήταν η πρόσκληση. Αυτό είναι χαρτί. Να το δείτε. Ένα λεπτό. Δείξω και από εδώ. Μπούμ, εδώ. Εδώ, με υπογραφές και με σφραγίδα. Χρυσή. Χρυσή. Εδώ. Και από πίσω λέει τα πάντα. Outstanding public service λέει to the community. Μάλιστα. Και αυτό είναι αληθές. Έτσι δεν είναι, Πάτερ? Αληθές. Πολύ ωραίο αυτό. Και αυτά είναι τα γνήσια και είναι και χοντρό χαρτί. Δεν είναι, το βλέπετε, βλέπουν οι ακροατές, αυτό είναι χαρτί κανονικό και αυτό είναι χοντρό χαρτί. Το βλέπετε, δεν λυγίζει κιόλας. Πάρε, συγχαρητήρια, Πάτερ. Πάντα έχεις κάνει καλή δουλειά. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κανονιστήσω τον Πάτερ Θεόδωρα και θα συνεχίσουμε πάλι αύριο την εκπομπή μας Ελεύθερη Γνώμη, γιατί έχουμε και άλλα γεγονότα αύριο να σας παρουσιάζουμε. Μεγαλύτερα και περισσότερα. Μεγαλύτερα και περισσότερα. Λοιπόν, Πάτερ, να έχεις καλό βραδάκι. Και χάρηκα που σε ξανά να πάρει πέρα στο σταθμό. Θα ήθελα να ευχηθώ προς όλους τους τηλεθεατές να έχουν ευλογημένη βραδιά και κάθε Κυριακή στην πλησιέστερη Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία. Αδελφοί, εκ μέρους μου, καληνύχτα σας. Να μην ξεχνάνε την Ορθοδοξία μας. Πρώτα είμαστε Έλληνες και μετά Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Ωραία. Καλό βράδυ σε όλους. Την αγάπη μας από την ηλιόλουστη και ζεστή Φλόριδα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Γεια σας από μένα.
Η Εκκλησία του Αγίου Νικολάου σας προσκαλεί όλους στο ετήσιο φέστερο που θα γίνει 22, 23 και 24 Φεβρουαρίου. Στο κοινοτικό κέντρο του Αγίου Νικολάου, 348 Νοφίνα Ρεσάβουνη, το Αποσπρίλης. Την Παρασκευή από τις 12 το μεσημέρι έως τις 10 το βράδυ, το Σαββάτο 11 το πρωί έως τις 11 το βράδυ και την Κυριακή από τις 11 το πρωί έως τις 5 το απόγευμα. Είσοδος δωρεάν για όλους. Ποικιλία από φαγητά και γλυκίσματα, full bar, ελληνική μουσική με την Ορχήστρα Ελλάδα και Όδηση. Σας περιμένουμε όλους. Παιχνίδι για τα παιδιά. Για πληροφορίες τηλεφωνήστε στο Τσέρμα Κωνσταντίνος Ισόης στο 727 858 2630.